Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλό σας βράδυ. Καλή Δευτέρα, καλή εβδομάδα. Να είστε καλά. Πιστεύω να περάσετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο, γιατί μπροστά μας έρχεται μια πολύ σημαντική εβδομάδα, αθλητική τουλάχιστον. Είχαμε ένα Σαββατοκύριακο το οποίο για πρώτη φορά νομίζω ότι κάπως γέλασε το χιλάκι μας. Θα μπορούσε να ήταν καλύτερα, θα μπορούσε να ήταν χειρότερα. Να καλησπερίσω, βέβαια, στο στούντιο εδώ τον Γιώργο τον Παπαντρέου. Καλησπέρα σας. Αντρέα, όπως είπα πιο πριν, θα μπορούσε να ήταν χειρότερο, θα μπορούσε να ήταν καλύτερο. Σήμερα έχουμε man to man εδώ πέρα. Εντάξει. Καλή και η ακραία, αλλά το center for είναι με ειδικό βάρος, έτσι. Δεν είναι, έχει ειδικό βάρος τώρα. Δηλαδή, όσο και καλά extreme, δύσκολα. Κάνει τζατζάρι είχε και την δυνατότητα όταν δεν μπορούσε να βάλει γκολ κανονικά να χρησιμοποιεί τα χέρια του για να μπορέσει να κάνει αυτό που θέλει. Μια φορά βάζει την μπάλα με το χέρι μέσα, σου μείνει αυτό. Δηλαδή βάζει τόσα γκολ ωραία. Το τσαπάνικο σου έμεινε. Εγώ με συγχωρείτε, αλλά δεν θυμάμαι. Μάλλον τη θυμάμαι τη φάση του γκολ. Εκείνο που μου έχει μείνει είναι η δήλωσή του. Τι? Δεν θυμάμαι, για πες. Με το που βγαίνει από το παιχνίδι, τον είχαν φαίνεται δασκαλεμένο. Δεν υπήρχε άλλη περίπτωση. Όχι, ήταν πονηρός ακόμη. Τον ρωτήσανε γιατί βάλατε γκολ με το χέρι και δεν έβαλα γκολ με το χέρι, με το κεφάλι έβαλα γκολ. Σοβαρότατος. Μέχρι δηλαδή που νομίζω ότι ο κάμεραμαν και ο σπορκάστερ εκείνη την ώρα πρέπει να αμφιταλαντεύτηκε αν είδε σωστά ή δεν είδε σωστά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έχουμε Γιώργο Παπαντρέου. Έχουμε Γιώργο Παπαντρέου και αφού έχουμε Γιώργο Παπαντρέου μπορούμε να έχουμε μηνύματα, τηλεφωνήματα δικά σας εδώ στο Center TV για να σας απαντήσει ο Γιώργος διαζώσεις. Ζωντανά δηλαδή, σε οποιαδήποτε ερώτηση και αν έχετε. Αυτό μπορείτε να το κάνετε με δύο τρόπους. Είτε τηλεφωνώντας και μεταφέροντας από το control τα τηλεφωνήματά σας εδώ και τις ερωτήσεις σας. 251-022-40-40 το τηλέφωνο επικοινωνίας ή αλλιώς μέσω γραπτών μηνυμάτων. Μπορείτε να το κάνετε γράφοντας τα αρχικά της εκπομπής μη ταφ μη man to man. Αφήνετε ένα κενό, γράφετε το μήνυμά σας και το αποστέλλετε στο 54045. Δεν ξέρω, νομίζω ότι περνάει και από κάτω, από το κάτω μέρος της οθόνης ως τρέιλερ το νούμερο της επικοινωνίας μέσω γραπτών μηνυμάτων. Εν πάση περιπτώσει, η επικοινωνία μας είναι ανοιχτή για όλους εμάς, αλλά και για όλους εσάς, οι οποίοι θα θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας εδώ, θέτοντας ερωτήματα, εκφράζοντας απόψεις. Σήμερα θα συζητήσουμε με λίγο το χιλάκι μας χαμογελαστό, όπως είπε και ο Γιώργος. Ναι, μια και η Ένωση κατάφερε να μας κάνει να ικανοποιηθούμε πλήρως. Ο ΑΟΚ, έστω και στις καθυστερήσεις, μας έδωσε τουλάχιστον λίγο χαμόγελο, ευελπιστώντας για κάτι καλύτερο την επόμενη μέρα. Στη Γάμα Εθνική, βέβαια, το Βυζάντι πάει τρένο. Βέβαια, ναι, αυτό πρέπει να το πούμε και νομίζω. Ήταν γουρλίδικη εκπομπή εδώ για τον Στέλιο Κατρακυλάκη. Αλλά ωστόσο πρέπει να πούμε ότι το Βυζάντιο αυτή τη φορά ήταν, να ξέρετε, και κάτι το οποίο σπάνια συμβαίνει. Δηλαδή, οι 4 ομάδες του νομού συναντηθήκαν μεταξύ τους αντιμέτωπες. Ο Ορφέας με τον Ακροπόταμο και ο Νέστος απέναντι στο Βυζάντιο Κοκκινοκόμματος στη Χρυσοπολή. Το Βυζάντιο Κοκκινοκόμματος με μια εκπληκτική μέχρι στιγμής πορεία για μια ομάδα ενός πολύ μικρού χωριού, το οποίο βέβαια ζει και αναπνέει αυτή την ομάδα. Είναι πρώτος στη βαθμολογία, έχοντας ξεπεράσει αυτή τη φορά και τον ισοδύναμό του Πανσεραϊκό μέχρι τις προηγούμενες αγωνιστικές. 14 βαθμούς είχαν την προηγούμενη, 17 νομίζω έχουν τώρα. Ο Πανσεραϊκός φέροντας ισοπαλία με την Δόξα Πετρούσας, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, έμεινε στους 15. Και έτσι φιγουράρει το Βυζάντιο Κοκκινοκόμματος μπροστά στην κατηγορία της Τρίτης Εθνικής, μια κατηγορία κάτω από τον ΑΟΚ. Έτσι. Ναι. Αλλά θα ακούσουμε και εκτίμηση ανθρώπων του Βυζαντίου στην πορεία και μάλιστα του Μπάμπη του Προβατίδη, ενός ανθρώπου που ίσως έχει συνδέσει τη συνέχεια της εκπομπής, ναι, την καβάλα με το Βυζάντιο Κοκκινοκόμματος. Ωστόσο, θα μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε με τον κόσμο που θέλει να μιλήσει, αφού προηγουμένως όμως ακούσουμε τον Γιώργο Παπαντρέου δίνοντάς του τον λόγο για να μας πει εμπρότης την επιστροφή του ή τον τρόπο με τον οποίο επέστρεψε στην ομάδα της Καβάλας. Μια φανέλα που τίμησε πάρα πολύ και που ο ίδιος και στο Facebook νομίζω έγραψε πολλά συγκινητικά λόγια για αυτή την επιστροφή. Κοίταξε, ήταν για μένα κάτι μοναδικό, κάτι ανεπανάληπτο. Όποιος με βλέπει, χαμογελάω συνεχώς. Δεν ντρέπομαι να δείξω ότι ήταν κάτι το οποίο με χαροποίησε ιδιαίτερα. Είμαι σε ένα χώρο τον οποίο λάτρεψα. Είμαι σε μια ομάδα με την οποία συνέδεσα και το όνομά μου και τις καλύτερες αναμνήσεις με αυτήν και είμαι σε ένα πόστο που είμαι άμεσα κοντά στους ποδοσφαιριστές, άμεσα κοντά στο προπονητικό team, άρα δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας άλλος λόγος να μην είμαι χαρούμενος και ευτυχισμένος για αυτό που συμβαίνει. Το καλό της υπόθεσης είναι ότι ανακαλύπτω μέρα με την ημέρα πόσο πολλά μπορώ να δώσω από αυτό το πόστο
και πόσες πολλές χαρές μπορώ να πάρω συνάμα από αυτό. Γιώργο, πριν από 15 μέρες βρεθήκαμε στις Κερκίδες του Ανθικαραγιάννη και μιλάω για το παιχνίδι, αν δεν κάνω λάθος, ήταν με το Γάζορο. Έβλεπες λοιπόν το παιχνίδι. Όχι, με τα Γιαννιτσά. Το τελευταίο παιχνίδι, πράγματι, με τα Γιαννιτσά. Έχεις απόλυτο δίκιο. Στο ημίχρονο λοιπόν συναντηθήκαμε εκεί στα Κάγκελα, στα Σίδερα, στο διάδρομο που έχει κάτω από τις Κερκίδες. Και είχες μία αλφα εκτίμηση για το παιχνίδι που έβλεπες ως φίλαθλος. Ναι. Χθες βρέθηκες για πρώτη φορά, μετά από αρκετά χρόνια, με την φανέλα μέσα στο γήπεδο. Διαφορά της μίας Κυριακής με την άλλη. Πώς βλέπει κανείς το παιχνίδι από έξω και πώς βλέπει κανείς το παιχνίδι από μέσα, έχοντας βεβαίως και μια εβδομάδα προετοιμασίας, δοκιμών, επαφής καθημερινής με αυτά τα παιδιά. Και βεβαίως θέλω και την εκτίμηση του τι μπορεί να αλλάξει αυτή η παρουσία η δική σου μέσα στα αποδυτήρια της ομάδας. Κοίταξε να δεις, η διαφορά που εντόπισα μεταξύ του ενός παιχνιδιού και του άλλου δεν έχει να κάνει με την οπτική γωνία που το έβλεπα εγώ. Πιστεύω ότι έχει να κάνει με την μεγάλη διαφορά που έδειξε η ομάδα στην απόδοσή της σε αυτά τα δύο παιχνίδια. Στο παιχνίδι με τα Γιαννιτσά, χωρίς να παίξουμε στο πρώτο ημίχρονο ικανοποιητικό ποδόσφαιρο, χωρίς να βγουν οι αυτοματισμοί και οι προπονητικές οδηγίες του κ. Χαραλαμπίδη, με δύο φάσεις οι οποίες ήταν στην ροή του αγώνα, δεν θα πω κόντρα, αλλά όχι ότι περίμενε και κανένας ότι στο ημίχρονο με αυτή την απόδοση θα προηγούμασταν 2-0, βρεθήκαμε προηγούμαστε 2-0. Η μεγάλη αναμονή των ποδοσφαιριστών και του τεχνικού team για αυτή τη νίκη την επερχόμενη, θεωρώ ότι τους έκανε κυρίως τους ποδοσφαιριστές να χαλαρώσουν και στο δεύτερο ημίχρονο να παρουσιάσουν μια εικόνα, ένα πρόσωπο αναμονής του τελικού σφυρίγματος για να πάμε να πανηγυρίσουμε. Δεν έδειξαν διάθεση, έδειξαν στον κόσμο μια ασφαλμένη εντύπωση ότι στερούνται δυνάμεων πείσματος και μαχητικότητας, το οποίο το εξέλαβα κι εγώ ως φιλαθλός, με αποτέλεσμα μοιραία να έρθει αυτό το 2-2 που θα μπορούσε να ήταν και χειρότερο. Πάμε στο παιχνίδι με τον Βατανιακό. Στο παιχνίδι με τον Βατανιακό, αν εξαιρέσω τα 7-8 πρώτα λεπτά που η ομάδα μπήκε νοθρή και έκανε δύο μικροευκαιρίες ο Βατανιακός, στο υπόλοιπο πρώτο ημίχρονο ήμασταν κυρίαρχοι. Και όταν σου λέω κυρίαρχοι, και στις μονομαχίες μας, και στον τρόπο ανάπτυξής μας, και στην πίστη μας στις δυνατότητές μας, φτάσαμε να χάσουμε μία-δύο πάρα πολύ καλές ευκαιρίες, να κερδίσουμε ένα πέναλτι το οποίο δεν το κάναμε γκολ, αλλά όποιος έβλεπε το παιχνίδι περίμενε ότι η επίτευξη γκολ από τη δική μας την ομάδα ήταν θέμα χρόνου. Ερχόμαστε τώρα σε ένα δεύτερο ημίχρονο, τελείως διαφορετικό πρόσωπο από το παιχνίδι με τα Γιαννιτσά. Μπαίνουμε μέσα και είναι μια ομάδα αποφασισμένη, επιβάλλει το δικό της ρυθμό και χρονομετρημένα 12 λεπτά η άλλη ομάδα δεν έχει πατήσει ούτε έξω από την περιοχή μας. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι έρχεται πραγματικά η δικαίωση στον προπονητή και σε όλο το team ότι βγαίνουν αυτά που διδάσκει όλη τη βδομάδα. Άρα υπάρχει βελτίωση σταθερή. 100%. Βγαίνει μέσα σε αυτό το παιχνίδι και ιδιαίτερα στο δεύτερο ημίχρονο οι τριγωνικές σχέσεις των παιχτών, οι πολύ κοντινές αποστάσεις των γραμμών που αυτό απαιτεί φυσική κατάσταση και προσήλωση στις εντολές του προπονητή. Βγαίνουν overlapping, βγαίνουν πλαγιοκοπήσεις και μιλάμε για ένα μαγικό πρώτο 12 λεπτό με 15 λεπτό που έχουμε επιβάλει πλήρως στο ρυθμό μας. Εδώ όμως θέλω να σου πω ότι παίζουμε με μια διαιτησία η οποία προς μεγάλη μου έκπληξη βλέπω ότι όσο περνάει η ώρα γίνεται όλο και πιο εχθρική. Αρκεί να σας πω ότι το πέναλτι που γίνεται στα 5 μέτρα μπροστά του το δίνει κόρνερ και αν δεν επιμείνει ο επόπτης στην απόφασή του δεν θα το δώσει. Δεν θα σας πω μόνο για τη φάση της αποβολής που γελάγανε μέχρι και οι παίκτες του Βατανιακού, θα σου πω ότι όλα τα σφυρίγματά του, όσο η καβάλα έδειχνε ότι είναι αφεντικό του γηπέδου, ήταν εχθρικά προς την ομάδα μας. Και αυτό δεν το λέει κάποιος φίλαθλος ή κάποιος άνθρωπος ο οποίος το λέει για να δικαιολογήσει κάτι. Το λέω εγώ έχοντας πλήρη γνώση αυτών που λέω και παίρνοντας την ευθύνη αυτού. Από εκεί και πέρα. Δώσε μου περιθώριο. Δύο μηνυματάκια, τα οποία θέλω να τα διαβάσω γιατί έχουν να κάνουν με σένα.
Πολύ καλή η επιλογή του Γιώργου Παπανδρέου. Τέλος η διοίκηση έκανε κάτι σωστό και πήρε τον Γιώργο Παπανδρέου. Εσύ, Γιώργο, βάλε πειθαρχία στα αποδυτήρια. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θέλω να συζητήσω. Τι θα πει Γιώργο Παπανδρέου, βάλε πειθαρχία στα αποδυτήρια. Και ας δούμε και το επόμενο μήνυμα, το οποίο είναι πραγματικά αληθινό. Οι επιτυχίες του Βυζαντίου δεν είναι τυχαίες. Η ομάδα είναι καλή, έχει καλή οργάνωση και ίσως ο ΑΟΚ θα πρέπει να παραδειγματιστεί πιθανώς από τον τρόπο οργάνωση. Εν πάση περιπτώσει, αυτό θα το δούμε. Δεν είναι εδώ κάπου κόβεται. Θα το δούμε στην πορεία. Λοιπόν, ωραία, μπορεί να συνεχίσει ο κόσμος να στέλνει τα μηνύματα ή να παίρνει τηλέφωνο να δίνει τα μηνύματα στο 2510 22 40 40. Ή αλλιώς το μη, ταφ, μη με κεφαλαία είτε λατινικά είτε ελληνικά είναι το ίδιο πράγμα. Αφήνετε ένα κενό, γράφετε το μήνυμά σας και το αποστέλλετε στο 54045. Σας λέω, φαίνεται και από κάτω. Επίσης, να πούμε ότι και στο YouTube θα μπορείτε να δείτε, το βλέπετε εδώ και αρκετές εβδομάδες. Για όσους από εσάς δεν το έχετε ακούσει, έχετε την δυνατότητα να δείτε διαζώσεις, όχι διαζώσεις, με συγχωρείτε, σε επανάληψη την εκπομπή, αλλά ζωντανή την εκπομπή να τρέχει ολόκληρη στο YouTube, γράφοντας το man to man και από εκεί και πέρα θα μπορείτε να επιλέξετε, μπαίνοντας στο κομμάτι το συγκεκριμένο που απευθύνεται σε αυτή την εκπομπή, να επιλέξετε είτε τον Γιώργο Παπανδρέου είτε οποιοδήποτε προηγούμενο καλεσμένο. Πάμε λίγο να δούμε αυτό το οποίο εγώ ήθελα λίγο να συζητήσουμε. Πριν συζητήσουμε, δεν με διακόπτω, να δούμε τη συνέντευξη που είπε. Συγγνώμη, να ολοκληρώσω για να έχει την εικόνα. Ωραία. Ο φίλαθλος. Να την ολοκληρώσω. Λοιπόν, τι γίνεται. Μέχρι λοιπόν αυτό το σημείο η κατάσταση είναι όπως σας την περιγράφω. Βλέπουμε μια ομάδα, βλέπουμε ποδοσφαιριστές οι οποίοι στο χθεσινό παιχνίδι είναι αποφασισμένοι να κερδίσουν. Αυτό το υπογράφω και με τα δύο χέρια. Κόντρα στο διαιτητή. Με 10 παίκτες. Έρχεται η αποβολή. Η οποία αποβολή είναι, σου μιλάω για αστεία. Γελάει ο κόσμος. Ναι. Όπως γελάει ο κόσμος και σε 4-5 σφυρίγματα μετά την αποβολή που μας βάζει συνέχεια μέσα στην περιοχή και όποτε με 10 παίκτες βγαίνουμε υποδειγματικά στην αντεπίθεση, μας κόβει με κάποιες δικαιολογίες οι οποίες πραγματικά σας λέω, εγώ δεν θεώρησα ότι μας κοροϊδεύει, αλλά θεώρησα ότι μας ειρωνεύεται ο διαιτητής. Λοιπόν, στο χειρότερη στιγμή που συνήθως η ομάδα κάνει κοιλιά γιατί λέμε ότι δεν έχει φυσική κατάσταση. Δεν υπήρχε καμία κοιλιά. Όχι, λέω γενικά μέχρι τώρα. Ακριβώς. Εγώ θα σου πω το συμπέρασμα που κατέληξα. Τρώμε ένα γκολ με πολύ μεγάλη δόση ατυχίας. Γιατί Έχετε στο 81 τώρα. Ναι, στο 81 που δεν αλλάζει το σκηνικό. Με 10 παίχτες παίζουμε στα ίσα και παίζουμε εναντίον του διαιτητή. Και αυτό σας είπα. Άρα το υπογράφω. Είναι μύθος ότι δεν έχουμε φυσική κατάσταση. Μεγάλος μύθος. Τώρα, και θα σου το εξηγήσω εγώ αυτή τη στιγμή. Γράφω για να τα ρωτήσω, διότι εδώ μπαίνει φορτσάτος ο Γιώργος. Όχι, ότι σας είπα ότι σήμερα εγώ θα σας πω αυτά που βλέπω και αυτά που ισχύουν στην πραγματικότητα. Όχι αυτά που λέγονται αριστερά και δεξιά, δεν ξέρω με ποια πρόθεση. Και εγώ θα ρωτάω συνέχεια καλά αυτά κάνεις, που θέλω να καλά ρωτήσω. Κάνεις. Αυτό πάντως που λέει το με ποια πρόθεση. Εντάξει, γενικά υπάρχει, το έχει ζήσει και σαν παίκτης και σε άλλους τομείς της ζωής σου. Υπάρχει γενικά ένα θέμα που αξίζει στην καβάλα των πάντων. Μόνο στην Καβάλα. Εννοείς για τους εμείς στην Καβάλα ζούμε στην άπακτο. Μισό λεπτό, και αυτό παντού συμβαίνει ζούμε. παντού. Εντάξει, Όπου υπάρχει φτώχεια, μιζέρια ή δυσκολία συνεχόμενη, είναι δεδομένο. Κάτσε φίλε, εμένα δεν με νοιάζει να γίνει στην Πλατανιά ή στο Αγρίνιο. Εγώ σου λέω ότι εδώ Μα ζούμε υπάρχει στην παντού πόλη. μέσα στον χώρο. Ναι, Αντρέα μου. Εσύ να δεις σήμερα στο Ηρακλή τι έγινε. Πάλι δεν μπορούσαν να κερδίσουν. Μα δεν είναι ότι δεν μπόρεσαν να κερδίσουν. Είναι η απαξίωση, είναι η μπουρμπούρα, είναι η κλάψα, είναι η αυτόνομη 10 η οποία έφυγε στο ημίχρονο, είναι τα επεισόδια που γίνανε μετά. Αν ο Ηρακλής κέρδιζε, δεν θα γινόταν τίποτα από αυτά. Έτσι. Πάμε να αφήσουμε τον Γιώργο λίγο να τελειώσει. Αφού προηγουμένως όμως μου επιτρέπεις, αλλά μου βγήκε ως μήνυμα και πρέπει να το πω ότι έχετε τη δυνατότητα να το βλέπετε και ζωντανά στο Center TV. Έτσι ακριβώς κάνοντας το με το live streaming. Άρα έχετε και αυτήν την δεύτερη δυνατότητα εκτός από το YouTube. Για τον Παπανδρέου έβαλες δορυφορικές, Facebook, κοίταξε, live νομίζω streaming, ότι δηλαδή, τον βλέπουν τους άλλους τίποτα κανείς. Νομίζω μόνο... ότι τον βλέπουν μεταξύ Κύπρου, μεταξύ Άρα, Καναδά και βεβαίως και λίγο Αυστραλίας. Και λίγο Αυστραλίας. Έχω την αίσθηση ότι έχουν την δυνατότητα να τον δούνε και βεβαίως ξέρω πάρα πολύ καλά ότι πριν μπει μέσα στο στούντιο. Στον Καναδά που έλεγαν παπά. Big Papa. Big Papa. Ένας ο Πάπας του Βατικανού και ένας ο Big Papa του Καναδά. Λοιπόν, είμαστε στο 81, κύριε. Εγώ προσπαθώ να το ξεχάσω. Όχι, δεν μπορώ να το ξεχάσω. Γιατί σου είπα, πρέπει να μάθει ο κόσμος ακριβώς τι συμβαίνει. Στο 81, λοιπόν, εκτελείται μια στημένη φάση, η οποία ο παίχτης στο πρώτο δοκάρι πάει να τη διώξει. Είναι θέμα λεπτομέρειας ότι θα τη διώξει και στο βήμα που κάνει γλιστράει, γιατί το γήπεδο είχε μια ιδιομορφία. Είχε μια γλίτσα από πάνω και κάτω ήταν σκληρό. Δεν προσπαθώ να δικαιολογήσω κανέναν. Προσπαθώ όμως να περάσω τις πραγματικές αιτίες για ό,τι συμβαίνει. Λοιπόν, δεν τη διώχνει και έρχεται ο άλλος ανενόχλητος από το μισό μέτρο και κάνει γκολ.
Κοιμήθηκε άμενα, Αλέξανδρο, αυτό που ήταν στο γήπεδο. Όχι, δεν κοιμήθηκε κανένας. 4. Κανένας δεν κοιμήθηκε. Έμεινε Τον παγωτό. περιμένω, άστο να λέει. Περίμενε με όσο θέλεις, εγώ θα έρθω. Άστο να λέει. Γράφει τα τρέσσερα. Λοιπόν, Γράφω, λέει. Εκείνη την ώρα, γυρνάω δίπλα στον Αντώνη, στο γυμναστή και του λέω: είμαστε με 10 παίχτες και μείναμε πίσω στο σκορ. Η ομάδα σήμερα δεν θα χάσει. 9 λεπτά, θέλει 9 λεπτά. Η ομάδα σήμερα δεν θα χάσει. Λοιπόν, οι παίχτες μεταξύ τους. Πάμε, έχουμε ώρα, αυτά τα ακούω. Ο ένας να δίνει κουράγιο στον άλλον. Και ξεκινάνε μια άνηση μάχη. Με τον χρόνο. Και με τον χρόνο. ψυχολογία. Και με τον διαιτητή και με τους αντιπάλους. Ακούστε να δείτε. Ο Θεός του ποδοσφαίρου μας δικαίωσε και μας έδωσε όχι αυτό που μας άξιζε, αλλά πίστεψέ με, αυτό που πήραμε στο 95, Την τελευταία φάση ουσιαστικά. εγώ προσωπικά το προτιμώ το να κερδίζαμε το παιχνίδι 0-2 και 0-3. Αν έμπαινε το πέναλτι θα γινόταν 0-2 και 0-3. Εγώ λοιπόν χαρίζω τους δύο αυτούς βαθμούς, αν μας τους έδινε, και κρατάω τον τρόπο που ήρθε αυτή η ισοπαλία. Γιατί αυτή η ισοπαλία έδειξε. Πρώτον, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα εκγύμνασης και φυσικής κατάστασης των παιδιών. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα κακών σχέσεων ή κακών αποδυτηρίων μεταξύ των παιδιών. Είναι όλη μια οικογένεια. Και θέλεις να σου πω κάτι. Δεν υπάρχει προς Θεού και πουδενή κανένα πρόβλημα προπονητικής πειθαρχίας και προπονητικής όχι ικανότητας. Γιατί αυτό λέει το μήνυμα. Αφομοίωσης αυτών που δείχνει ο προπονητής. Εγώ είδα ότι το παιχνίδι προχθές ήταν ο καθρέφτης των προπονήσεων. Και θεωρώ ότι είναι μια πολύ μεγάλη δικαίωση για τους 2-3 ανθρώπους και για τον κύριο Χαραλαμπίδη και για τον κύριο Ανδρουλάκη και για τον κύριο Καρδαρά που δουλεύουν νυχθημερών. Πιστέψτε με, μπορώ και είμαι σε θέση να κρίνω τη δουλειά ενός προπονητή. Έχω κάνει με πάνω από 35 προπονητές. Και εσύ και προπονητές. Εντάξει, είμαι και προπονητής. Να το βάλουμε και όχι, να μην το βάλουμε γιατί μπροστά στον κύριο Χαραλαμπίδη και στους υπόλοιπους τώρα εγώ είμαι μαθητής. Αλλά θέλω να σου πω ότι μπορείς δια γυμνού οφθαλμού να καταλάβεις ποιος άνθρωπος δουλεύει, έχει μεθοδικότητα και τιμάει τη δουλειά του. Και αυτοί οι άνθρωποι και οι τρεις το κάνουν. Να τον αναλάβω τώρα εγώ. Ή θες να δούμε πρώτα το ένα θα βάλουμε. Αργούμε ακόμη για το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Να παίξουμε συνέντευξη τύπου ή θα τον αναλάβεις εσύ που είσαι ζεστός. Να τον αναλάβω που είσαι ζεστός τώρα και αμέσως μετά να πάμε. Λοιπόν, ανέλαβε τον εσύ. Κύριε Παντρέου, όλα αυτά που μας είπατε, μας δείξατε ότι μιλούσατε για τον Ολυμπιακό και όχι για την Καβάλα. Όλα πάρα πολύ καλά, αποδυτήρια καλά, οι παίκτες καλοί, τέλειοι, αγωνιστικοί, η παρουσία, 81 λεπτά παλεύανε. Εγώ δεν θα αμφισβητήσω τίποτα από αυτά που λέτε εσείς. Χαίρομαι. Εάν συνέβαινε όμως αυτό που λέτε εσείς, τότε εγώ ερωτώ. Με τη Ζάκυνθο παίξαμε, χάσαμε. Με τους ίδιους παίκτες. Με την Καλαστοριά, με την Καρδίτσα παίξαμε, χάσαμε. Με τη Σεραϊκή, όπως λέει τον Γάζορο, χάσαμε. Με τον Πιερικό χάσαμε. Παραλίγο να χάναμε και προχθές. Ξαφνικά στα καλά καθούμενα αυτή η ομάδα άρχισε να παίρνει τα δεδομένα αυτά που λέγαμε. Γιατί μέχρι τώρα μια δικαιολογία ήταν, παραδείγματος χάρη, ότι δεν έχουμε κάνει προετοιμασία και δεν είμαστε έτοιμοι. Τώρα ξαφνικά δεν υπάρχει πρόβλημα φυσικής κατάστασης. Όχι, απλά μην ξεχνάμε ότι ο χρόνος περνάει, Ανδρέα. Λέω λοιπόν, ναι. Ερώτηση. Είπατε κάπου σε κάποια στιγμή, είπες για να το πάμε στον ελληνικό, γιατί οι ποδοσφαιριστές ήταν όλοι αποφασισμένοι. Και ρωτώ, γιατί ήταν αποφασισμένοι σε αυτό το παιχνίδι και ήταν στο προηγούμενο. Άκουσε. Γιατί τα ερωτήματα μου θα τα πω μαζεμένα για να μου απαντήσεις. Ναι, καλά κάνεις. Ναι. Μήπως έχεις χαρά μεγάλη, όχι γιατί ανέλαβες ένα πόστο που σου άρεσε, αλλά γιατί είδες πράγματα πράγματι καλύτερα από ό,τι περίμενες βλέποντάς τα απ' έξω, αλλά αυτά όλα ίσως να είναι μία παρένθεση στο γεγονός ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή έχει μία παρουσία συνολική 8 παιχνιδιών, 7 παιχνιδιών πόσο είναι, και έχει μία συγκεκριμένη παρουσία. Την οποία την έχει δομήσει με τα 7 παιχνίδια. Ναι. Δεν μπορεί σε ένα παιχνίδι ξαφνικά στα καλά καθούμενα να γίνουν όλα αυτά τα πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Κοίταξε. Λέω λοιπόν, ναι. Μήπως θα πρέπει να κατεβάσουμε την μπάλα κάτω αντί να παίζει με το κεφάλι ψηλά. Εσύ βέβαια ήσουν κεφαλοσοριστής όσο το πήρες, αλλά μερικά πράγματα να περιμένουμε για να τα δούμε. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Άκουσε τι θα σου πω. Εγώ αυτό που έκανα αυτή τη στιγμή σου είπα την πραγματικότητα που βίωσα σε αυτό το παιχνίδι. Δεν σου είπα ότι
από εδώ και στο εξής θα πάμε τρένο. Ή από εδώ και στο εξής θα πάμε. Όχι. Όμως. Ναι, παρουσιάζεις μια κατάσταση που είναι ιδανική. Να σου πω κάτι. Και άρα δεν υπάρχει λόγος να μην πάμε τρένο. Άκουσε τι θα σου πω. Έχουμε ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι μικρής ηλικίας, χωρίς παραστάσεις, απειροί. Έτσι. Έχουμε ποδοσφαιριστές οι οποίοι ξεκινήσαν χωρίς προετοιμασία, χωρίς πλάνο, χωρίς φιλικά και μπήκαν ξαφνικά αρχής γενομένης με τον Ηρακλή και τους λέει τώρα, και λέει τώρα ο προπονητής. Συγγνώμη, ξεχνάς και κάτι. Και με το βάρος το ότι πρέπει να βγει η ομάδα. Ακριβώς. Και ξαφνικά ήταν φυσικό επόμενο να γίνουν όλα αυτά. Τα 3 εκτός έδρας παιχνίδια που χάσαμε, τα χάσαμε με 1-0. Τα χάσαμε στις λεπτομέρειες. Με απίστευτες κακές παρουσίες. Άκουσα. Εντάξει όμως. Θέλω να πω το εξής. Δεν θέλω να διαφωνήσω σε Ναι. τίποτα από όλα αυτά που λες, γιατί εξάλλου τα συζητάμε και εκτός Έτσι, αέρα ακριβώς, πάρα ακριβώς, πολλές φορές. σίγουρα. Και όλοι μας συμφωνούμε ότι τα παιδιά αυτά είναι μικρά, ότι δεν υπάρχουν οι κολόνες εκείνες που πρέπει για να τους παρέχουν ακριβώς. την όλη σωστή διαδικασία και την εμπειρία. Αλλά η εικόνα που μου παρουσίασες με ερέθησε στο να σου πω αυτά τα πράγματα, διότι μου παρουσίασες μία εικόνα. Εγώ δεν ήμουνα στην Κατερίνια του παιχνίδι, αλλά μου παρουσίασες μία εικόνα η οποία φαντάζει ιδανική στο δικό μου το μυαλό για την φετινή καβάλα των μικρών παιδιών. Όχι. Δηλαδή, υπάρχει ένα δεδομένο πρόβλημα για το οποίο μάλλον καλείσαι να έρθεις να βοηθήσεις την ομάδα. Το οποίο ήταν θέμα αποδυτηρίων, με βάση αυτά τα οποία λεγόταν. Εξάλλου. Έτσι όπως το πες. Με βάση αυτά που λεγόταν. Εγώ δεν είμαι μέσα στα αποδυτήρια. Αλλά όταν η διοίκηση η ίδια συμφωνεί με τον κύριο Παπαδόπουλο, τον Σάκη του Παπαδόπουλο, ο οποίος έκανε οικειοθελή παραίτηση, αλλά επί της ουσίας ξέρουμε ότι του είπανε: φτάνει μέχρι εδώ, κάτι δεν πάει καλά, να προσπαθήσουμε να το διορθώσουμε. Φωνάζουμε τον Παπαντρέου, ο οποίος έχει την εμπειρία, έχει τον σεβασμό των παιδιών, γιατί είναι μεγάλο όνομα ποδοσφαιρικό, έχει το γνωστικό αντικείμενο, έχει το πάθος να διορθώσει αυτά τα πράγματα. Άρα, όπου υπάρχει καπνός, υπάρχει φωτιά. Κάτι υπάρχει. Αυτό το κάτι δεν μου το παρουσιάζεις. Αντρέα μου, δεν στο παρουσιάζω γιατί δεν το είδα. Εγώ την προηγούμενη κατάσταση δεν την έζησα. Εγώ από την ημέρα που μπήκα στα αποδυτήρια. Είδες μια ξεχωριστή κατάσταση. Ακριβώς. Δηλαδή, μπορεί να κρίνει, σου λέει. Ναι, να σου πω δηλαδή ότι ήταν άσχημα τα πράγματα. Δεν το έζησε. Μπορεί και να ήταν όμως. Θέλεις να σου πω κάτι. Γιατί στα ραδιόφωνα, συγγνώμη Γιώργο, εγώ άκουγα σε διάφορα ραδιόφωνα να βγει ο κόσμος να λέει ότι βρίζονται μεταξύ τους, δεν κάνουν καλή προπόνηση. Άκουσε, να σου πω κάτι. Τι λέγεται, έτσι. Το τι λέει δεν είπα την αλήθεια. Το τι λέει ο κόσμος. Δεν σημαίνει ότι επειδή το λέει ο άλλος ότι εγώ θεωρώ ότι είναι αλήθεια. Βρίζονται στην προπόνηση. Ναι. Η προπόνηση. Τα λέγαμε στον κύριο Χαραλαμπίδη. Η προπόνηση είναι κολέγιο. Στην προπόνηση ακούγεται μόνο η φωνή του. Ακούγονταν στα διάφορα ραδιόφωνα. Σου είπα και κάτι προηγουμένως. Εγώ θα θελήσω να σε φέρω πάλι σε δύσκολη θέση. Αλλά δεν είναι η πρώτη φορά μετά από ποτέ δεν έχω φέρει. Πρώτα να πάμε σε διαφημίσεις και μετά όμως. Να την κάνω την ερώτηση και να μην τη χάσω. Λοιπόν, όσο ήσουν από τη μεριά της Κερκίδας, όπως είμαστε εμείς, είχες τα ίδια βιώματα με εμάς. Αυτή την εικόνα που είχαμε εμείς και που συνεχίζουμε να έχουμε, γιατί δεν είμαστε μέσα στα αποδυτήρια. Αγωνιστικά είχα μια εικόνα. Η οποία όμως στη συνέχεια πού σε οδηγούσε στη σκέψη σου. Σε όλα αυτά που γινόταν, όλα αυτά που λέει ο Γιώργος. Όχι, δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Αγωνιστικά το να είδα κάποια πράγματα στο παιχνίδι με τα Γιαννιτσά. Δηλαδή, τι να είδα μη τήρηση των εντολών του προπονητή, μη σωστή διαχείριση του 2-0 ή όλα αυτά, εμένα δεν μου λέει άρα τρώγονται στα ποδητήρια ή τσακώνονται. Όχι, αυτού του είδους οι συνειρμοί καλό θα είναι να μην γίνονται. Δεν είχε να κάνει με το αγωνιστικό κομμάτι αυτό που σου είπα. Είχε να κάνει με το γεγονός ότι αυτό είναι κάτι άλλο. Ναι. Η Λέσχη Φιλάθων στηρίζει τον Γιώργο Παντρέου που τα λεγόμενά του φαίνεται. Η Λέσχη Φιλάθων Καβάλας. Η Λέσχη Φιλάθων Καβάλας. Τα λεγόμενα φαίνεται το ακέραιο ήθος του. Καλά, αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς, παιδιά. Δεν υπάρχει θέμα συζήτηση από αυτού. Εξάλλου η πλήρης άμα δεν το στηρίζει και η εκπομπή δεν το στηρίζει. Εξάλλου και δεξιά και αριστερά του, μην βλέπετε. Ο Καραγιώργης έβαλε, είδες live streaming, έβαλε. Όχι, ο Γιώργος ξέρει πάρα πολύ καλά ότι οι σχέσεις μου μαζί του θα κάνουμε και διαφημίσεις. Να τα πληρώσουν τα δορυφορικά του πιάτα, βάλουμε μια διαφήμιση. Δεν έχει να κάνει τίποτα με τις ερωτήσεις που του κάνω. Ωστόσο, λέω το εξής, ότι αναφερόμενο όχι στο αγωνιστικό κομμάτι, γιατί δεν φαίνεται αν δεν παίζεις καλά και δεν έχεις πάθος ότι μαλώνεις. Ναι, σίγουρα. Φαίνεται όμως ότι δεν έχεις διάθεση ιδιαίτερη. Η αγωνιστική εικόνα δεν ήταν καλή. Τώρα μπούμε στη δικασία. Ακούγόταν και ήταν και πραγματικότητα. Ότι μετά από ήττες βγαίναμε έξω, κάναμε βόλτες, γυρνούσαμε και δεν μας ενδιαφέρε τίποτα. Να σου πω κάτι. Όλη αυτή η εικόνα όμως
ξαφνικά μέσα σε μία εβδομάδα διαμορφώνεται ότι όλοι είμαστε μια οικογένεια. Είπες, όλοι είμαστε μαζί, έχει πάθος, έλα ντε. Καλά, αυτό το πάθος γιατί βγήκε προχθές? Άκουσε. 7 αγωνιστικές δεν έβγαινε, τώρα ξαφνικά βγήκε. Άκουσε, θα σου πω. Αυτά τα παιδιά, όταν μπήκα μέσα στα αποδυτήρια και άρχισα σιγά σιγά να νιώθω τον παλμό τους, Κάθε μισή ώρα παλεύω να το βγάλω. Σε ένα συμπέρασμα. Παλεύω να το ότι βγάλεις. αυτά τα παιδιά είχαν ένα τεράστιο βάρος μαζί και το προπονητικό team, το ότι κλήθηκαν πάρα πολύ σύντομα να δείξουν αποτελέσματα για τα οποία, παιδιά, χρονικά δεν ήταν έτοιμοι. Χρονικά δεν ήταν έτοιμοι. Εδώ όμως πας αλλού. Ναι. Εδώ πας αλλού όμως. Ότι κακώς τους ζητήθηκε αυτό το πράγμα. Καλά, εντάξει, αυτό είναι κάτι άλλο, αυτό είναι γνωστό. Άστα. Ναι, όμως αυτό δεν εκεί έχουν οδηγούμαστε ευθύνη, όμως. ναι. Άκουσε. Εγώ σου ξαναλέω κάτι. Ο χρόνος αυτή τη στιγμή δουλεύει για την ομάδα. Αυτό τη διαπίστωση που έκανα εγώ με διαφορά 2 παιχνιδιών θα την κάνει ο κάθε φίλαθλος Μετά από 2 παιχνίδια. όσο περνάνε τα παιχνίδια. Δεν μου λες αποσυμφόρησες δηλαδή τα αποδυτήρια? Εγώ. Ναι, εσύ. Θες να σου πω κάτι? Θέλω για τον κόσμο, όχι για μένα. Δεν αποσυμφόρησα τίποτα. Εγώ αυτό που έκανα, ξέρεις τι? Θεωρώ ότι έβγαλα στους ποδοσφαιριστές αυτό που εγώ νιώθω για αυτούς. Τους είπα επιλέξει ότι σε αυτές τις καρέκλες εγώ κάθισα, ό,τι σκέφτεστε, ό,τι νιώθετε, τις πικρίες σας, τις χαρές σας, τις καταλαβαίνω γιατί τις έχω περάσει και να είσαι σίγουρος ότι ξέρω να χειριστώ και τις χαρές τους και τις πίκρες τους και το άγχος τους. Άρα έλειπε, ρε Γιώργο. Άρα έλειπε αυτό. Φίλε, να σου πω κάτι. Δεν μπορώ να σου πω τι γινόταν πριν. Εγώ σου λέω τι κάνω εγώ. Εγώ σε αυτά τα παιδιά θα δώσω τον εαυτό μου. Ξέρεις γιατί? Γιατί μου τον ζήτησαν. Γιατί μου απλώσαν το χέρι. Ξέρεις τι, τους πήγα γλυκά στην προπόνηση. Τους πήγα γλυκά γιατί τους είπα σήμερα που εγώ ξεκινάω και δουλεύω στην Καβάλα, έχω και γενέθλια και γιορτή και επέτειο. Όλα τα έχω. Γιορτάζω από την κορυφή μέχρι τα νύχια. Και τους είπα, όποιος γιορτάζει κερνάει. Τι άλλο θέλει? Ξέρεις τι γύρισαν και μου είπανε? Θέλει δώρο. Μου το υποσχέθηκαν και μου το κάνανε. Καλύτερο δώρο από αυτή την ισοπαλία με αυτόν τον τρόπο δεν θα μου κάνανε. Μπράβο, Γιώργο. Αυτό όμως έλειπε. Μπορεί να έλειπε. Αυτό να σου πω κάτι. Εγώ σου ξαναλέω ότι αυτή τη στιγμή νιώθω ότι μέσα στα αποδυτήρια είμαι χρόνια και ότι αυτά τα παιδιά τα έχουν μεγαλώσει. Έτσι νιώθω. Λοιπόν, πάρε μια ανάσα. Ωραία. Να πάμε σε διάλειμμα. Κάτσε, τι δεν μια ανάσα. Περίμενε, γιατί ξέρεις τι κάνει. Όχι, άσε κουράστηκε, Δεν έχει κάνει εργομετρικά. Εγώ λοιπόν, κουράστηκε. Θα τα βγάλω και στον αέρα τα αποτελέσματα των εργομετρικών. Τα δικά σου. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, ξέρεις γιατί κάνει όλη αυτή τη συζήτηση. Μας έφαγε τώρα 3 τέταρτα για να ξανάρθει στην εκπομπή. Να πει κι άλλα. Πάμε για διαφημίσεις. Επιστρέφουμε λοιπόν εδώ πίσω στη συζήτησή μας με τον Γιώργο Παντρέου και βεβαίως ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι τα πιο ωραία και τα πιο ζουμερά λέγονται εκτός αέρα και όχι μπροστά στις κάμερες, έτσι. Θα σε βάλει ο Κομνηνός εκείνο και το... Ναι, τυχαίνει να το που κάνουμε. λέει κατά-λάθος. Το κάνανε πέρσι μία φορά, αλλά ευτυχώς δεν τολμήσαν να το βγάλουν σε μία συζήτηση που κάναμε εκτός αέρα. Λοιπόν, 251-022-40-40 τηλέφωνο επικοινωνίας ή αλλιώς γράφετε μη ταφ μη, τα αρχικά της εκπομπής, man to man. Αφήνετε ένα κενό, γράφετε το μήνυμά και το αποστέλλετε στο 54045 Γιώργος Παντρέου για να συζητήσουμε αυτό το φαινόμενο του ΟΚ που μεταλλάχθηκε. Έτσι, κατά τα λεγόμενα. Τα λέω. Συνέντευξη τύπου δεν ακούσαμε. Ορίστε, θα ακούσουμε και συνέντευξη τύπου, αλλά πιο μπροστά να το πω αυτό που με έχει φέρει στα όρια μου από το πρωί. Ποια όρια σου? Το πρωί λοιπόν λαμβάνω, είμαι στο ραδιόφωνο. Ναι. Γίνεται κάπου ένα διάλειμμα, χτυπάει το τηλέφωνο. Δεν ήταν ο Γιώργος Παντρέου, ήταν όμως άλλος άνθρωπος της ΠΑΕ, ο οποίος έξαλλος μου λέει τι θα γίνει με αυτό το θέμα. Λέω ποιο θέμα? Λέει το θέμα του γηπέδου. Λοιπόν, το θέμα του γηπέδου εγώ δεν κατάλαβα. Ξέρω ότι έχουν το χαλκερό οι άνθρωποι, πάνε κάνουν τις προπονήσεις τους, έχουν και το εθνικό να κάνουν μια προπόνηση. Ξέρω επίσης ότι για πρώτη φορά οι στροκεμοί καβαλιώτες σέβονται το Ανθή Καραγιάννη. Γι' αυτό και το Ανθή Καραγιάννη βρίσκεται στην κατάσταση που βρίσκεται. Επιτέλους. Και λέω ποιο γήπεδο? Μου λέει το χαλκερό. Και διερωτώ με. Και μάλιστα η ερώτησή μου είναι τοποθέτηση ευθέως προς τον αντιδήμαρχο και υπεύθυνο επί των αθλητικών χώρων, τον κύριο Σταυρίδη. Τον οποίο και καλό, αν μας ακούει, να μας πάρει ένα τηλέφωνο να μας εξηγήσει. Γιατί κάθε Δευτέρα το γήπεδο του Χαλκερού είναι κλειστό?
Είναι δυνατόν η ομάδα. Έψαξε δηλαδή, έκανε ρεπορτάζ. Ναι, το ρεπορτάζ λέει ότι υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος πιθανώς έχει ρεπό εκείνη τη μέρα και στο Εννοείς ότι ένας άνθρωπος κάτι σαν φύλακας, ξέρω. Ναι, ρε παιδί μου, κάποιος άνθρωπος του Δήμου. Και εγώ ρωτάω. Εντάξει, ο κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα να έχει και το ρεπό του, να έχει και το πρόγραμμά του κτλ. Γιατί δεν πάει, όχι ο κ. Σταυρίδης, να στείλει κάποιον να ανοίξει το γήπεδο ή εν πάση περιπτώσει δώσει τα κλειδιά. Τι θα κάνει, φάνε το χόρτο ή θα φάνε τα αποδυτήρια και τις λεκάνες. Να δώσει τα κλειδιά στην ομάδα, να πάει να κάνει την προπόνησή της, διότι η ομάδα από ό,τι μαθαίνω κάνει γύρω-γύρω στο Ανθή Καραγιάννη χωρίς να μπορεί να. Θα μου πείτε, θα έπρεπε να κάνει. Βέβαια, κάτσε, αλήθεια λέει. Ναι. Λοιπόν, δηλαδή, κάτσε, είναι δρομή σήμερα. Κοίταξε, ναι. Και ξέρεις, ήμασταν με τα παπούτσια τα ποδοσφαιρικά. Ήμασταν, προσέχεις, έτσι. Ναι. Ήμασταν αποφασισμένοι να πάμε να παίξουμε. Αυτό είναι αιχμή για σένα που λες ότι δεν μπορεί, κουράστηκε και βάλει διαφημίσεις. Καλά, εντάξει, τώρα το λέει εδώ καθήμενος. Και ξέρεις, τώρα εδώ μιλάω πολύ σοβαρά για τους ποδοσφαιριστές, οι οποίοι για τους οποιουσδήποτε λόγους κρίθηκαν ανέτοιμοι για το προηγούμενο παιχνίδι, η προπόνηση της Δευτέρας είναι ιερή. Είναι η προπόνηση η οποία θα πρέπει να βγάλουν όλη αυτή την πίεση, όλο αυτό που δεν της δόθηκε η δυνατότητα για διάφορους λόγους το Σαββατοκυριακό. Και εκεί η προπόνηση, αυτό το διπλό, να ξεμπουκώσουν. Είναι ακριβώς η μεγαλύτερη ευχαρίστησή τους. Το ξέρω και μιλάω τώρα σαν ποδοσφαιριστής. Και ανταυτού πήγατε στο ταρτάν και κάνατε γύρω. Ακριβώς. Δηλαδή θεωρώ ότι αυτό ήταν πάρα πολύ άσχημο. Γιατί μία ομάδα, και ιδιαίτερα η δικιά μας η ομάδα. Εδώ που θα μπορούσατε κύριε να μην σεβαστείτε, να μπείτε μέσα να οργώσετε το. Δεν γίνεται αυτό. Είναι δυνατόν. Αυτό δεν γίνεται. Αλλά να ζελώσουμε πάνω στο σπίτι μας. Όχι. Αυτό δεν γίνεται, αλλά μισό λεπτάκι. Επειδή υπάρχει κι άλλο δεδομένο. Δεν μπορεί αυτό να αλλάξει το πράγμα. Μα τι θα πει να αλλάξει, μα είναι ανήκουστο από έναν Δήμο. Μισό λεπτάκι, δεν είναι μόνο αυτό. Είμαστε το Σάββατο στην Καλαμίτσα και μαθαίνω ότι τα αποδυτήρια εδώ και 15 μέρες δεν έχουν ζεστό νερό και μερικά αποδυτήρια. 15 μέρες. Και στην πρεμιέρα με τον Ηρακλή δεν είχε ήρθαν και κάνανε. Εγώ ξέρω για τις τελευταίες 15 μέρες. Ξέρεις γιατί. Λοιπόν, ακούστε το και αυτό για να ξέρετε τι γίνεται με τα αθλητικά δρόμενα. Λοιπόν, δεν υπάρχουν, λέει ο Δήμος, δεν μπορεί να αγοράσει 2 boiler και μάλιστα στο ένα εκ των 2 δεν μπορεί να βρει και υδραυλικό να συνδέσει. Τα αποδυτήρια της Καβάλας δεν είχαν προχθές νερό καθόλου, όχι ζεστό νερό. Τα δε αποδυτήρια του Παγκρατίου είχαν κρύο νερό. Γιατί είναι χαλασμένα τα boiler. Μα το κάθε boiler. Το κάθε boiler εκ των 2, εκ των οποίων το ένα το αγόρασε η Ένωση Καλαδοσφαίρης Καβάλας μετά από ρεπορτάζ που κάναμε από δικά της λεφτά, άρα μένει ένα boiler. Δηλαδή ο Δήμος δεν μπορεί να πάει να δώσει 180 ευρώ που κάνει ένα boiler, να το συνδέσει με έναν υδραυλικό που πιθανώς έχει στο Δήμο. Βρήκες boiler με 180. Βεβαίως και βρήκα boiler με 180. Όχι, δεν το διακομωδούμε γιατί. Μα δεν είναι σοβαρά. Τώρα. Και μου έρχεται καπάκι σήμερα στην εκπομπή αυτό το πράγμα ότι ξέρεις. Δεν μπορεί να πάνε στο κήπεδο τα παιδιά. Το χαλκερό και ήρθες και λοιπόν, ναι, και τρελαίνομαι διότι δεν είναι δυνατόν να προσπαθούμε να διευρύνουμε. Παρακαλέσαμε στην πρεμιέρα με τον Ηρακλή, Καβάλα Ηρακλή στο μπάσκετ, κάποιους παίκτες της Ένωσης, οι οποίοι στα σπίτια τους έχουν φυσικά, να πάνε να κάνουν εκεί και ήρθαν παίκτες του Ηρακλή στα αποδυτήρια της Ένωσης για να κάνουν μπάνιο, να μην φύγουν άνθρωποι πώς θα μπουν στο λεωφορείο. Εντάξει, μιλάμε για επίπεδο. Τώρα μιλάμε για. Μιλάμε για επίπεδο. Οι άλλοι δεν το πίστευαν. Στο 2014, παιδιά. Και βέβαια με χάλασε. Κύριε, με χάλασε. Μια σύνδεση για νερό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα το οποίο δεν λύνεται εδώ και 15 μέρες, ξέρω εγώ. Ο Γιώργος τώρα λέει κάτι παραπάνω. Άρα λοιπόν μιλάμε για περισσότερο χρόνο. Σου μιλάω τώρα είναι για απαράδεκτη λειτουργία. Εγώ δεν λέω ότι το κάνουν επίτηδες. Λέω όμως ότι υπάρχει ξεχαρβάλωμα και δεν προσέχουν τίποτα και δεν λειτουργούν τίποτα. Δεν μπορεί η ομάδα να θέλει να πάει να κάνει προπόνηση και να μην μπορεί να μπει τη Δευτέρα στο Χαλκερό επειδή είναι κλειδωμένο. Δευτέρα είναι κλειστομένα, κύριε. Ξεκουράζει το χόρτο. Όχι, ρε παιδιά, δεν γίνεται έτσι. Δεν ξεκουράζει το χάρτο, κάτι υπάρχει λόγος. Λοιπόν, το είπα και αυτό και το έβγαλα. Εγώ περιμένω μια απάντηση. Πρέπει να βρεθεί άμεσα μια λύση για το δικηπαιδικό πρόβλημα που έχει η ομάδα. Να το πούμε αλλιώς, την άλλη Δευτέρα η ομάδα πρέπει να μπει. Δεν είναι μόνο τώρα να μπει την άλλη Δευτέρα. Το θέμα είναι ότι η καθημερινότητά μας διανθίζεται από το πότε και θα κάνουμε προπόνηση. Λοιπόν, περιμένω πιθανώς να έχουμε κάποια τηλεφωνήματα. Περιμένω μια διευκρίνηση από το Δήμο ή μια, αν θέλετε, διάψευση που δεν μπορεί να γίνει. Διάψευση είναι αληθινό. Το γεγονός και το ρεπορτάζ. Θέλουμε μια θέση του Δήμου πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι. Είναι αδιανόητο το 2013, πάμε για το 2014, να μην υπάρχει νερό ή να μην μπορούμε να βρούμε ένα κλειδί να ανοίξουμε την πόρτα που κάνουν προπόνηση άνθρωποι. Έτσι, μιλάμε για επαγγελματική ομάδα η οποία παίζει στην κατηγορία και εκπροσωπεί την πόλη. Λοιπόν, έχετε 3 γήπεδα, το Χαλκερό, το Ανθή Καραγιάννη, εντάξει, για τους αγώνες και βεβαίως και νομίζω έχετε πάρει και τα γηπεδάκια από ιδιωτική πρωτοβουλία στην Καρβάλη. Σωστά. Ναι. Έτσι. Άρα έχετε χώρους επί του παρόντος να εκπαιδευτείτε, να προπονηθείτε, με την προϋπόθεση βεβαίως ότι αυτή η χώρη είναι ανοιχτή. Έτσι ακριβώς. Θεωρώ ότι η προπόνηση στη δεδομένη χρονική στιγμή και στη δεδομένη
παικτική σύνθεση της ομάδος είναι καταλυτική. Δηλαδή, η προπόνηση είναι το μοναδικό μέσο και συνεχή δουλειά που μπορεί αυτή η ομάδα να καταξιωθεί. Είναι παιδιά τα οποία ουσιαστικά είναι μαθητές και μαθαίνουν, έχουν τους δασκάλους και πρέπει κάθε μέρα αυτό το πράγμα να μην διακόπτεται για οποιονδήποτε λόγο. Υπάρχουν οι άνθρωποι του προπονητικού team, έχουν καταρτήσει το πρόγραμμά τους πάρα πολύ σωστά και μεθοδικά και οποιαδήποτε ανομαλία που δημιουργείται έχει αποτελέσματα. Λοιπόν, βέβαια, μια μέρα δίνεται ρεπό. Μήπως νομίζανε στο Δήμο ότι δίνεται Δευτέρα ρεπό στην ομάδα για να μπορεί να ξεκουραστεί? Όχι, το ρεπό είναι κάτι το διακομωδώ τώρα, Γιώργο. Λοιπόν, πάμε στην ομάδα. Πάμε σε αυτή την ομάδα γιατί και η παρουσία σου εδώ. Τη συνέντευξη τύπου που θα δείξει. Τη συνέντευξη τύπου. Θέλει ο Γιώργος να έχει δίκιο. Με τι σκόρη και τα γκολ να τον την κολάρα θέλω να δω. Επειδή ακούμε συνέχεια σένα, θέλει να ακούσουμε τι θα πει ο coach. Ο coach, λοιπόν, αυτό είναι. Αν ο coach δεν πει ότι ήμασταν τέλειοι, ότι είχαμε ωραίες τριγωνικές αλλαγές, ότι καλύπταμε πολύ ωραία τα κενά, σημαίνει ότι μερικά πράγματα δεν είναι έτσι. Λοιπόν, έχουμε βέβαια και έναν τηλεθεατή από τη Λέσχη Φιλάθο Καβάλος που θέλει να κάνει παρέμβαση. Δεν ξέρω, εγώ δεν το πολύ συνηθίζουμε αυτό στην εκπομπή. Γενικά δεν το συνηθίζουμε, αλλά θα δώσουμε στο φίλο να μας επιτραπεί 2 λεπτά για να μπορέσουμε να πάμε στα πλάνα. Αν μπορεί το κοντρόλ να. Αν μπορούμε να το έχουμε μέσα στο στούντιο, σας παρακαλώ. Και τον. Ναι. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Δώσατε το τηλέφωνο σας ζωντανά στον αέρα για παρέμβαση, γι' αυτό πήρα να κάνω. Πολύ καλά κάνατε. Απλά συνηθίζουμε να τα λέτε στην ροή και να μας μεταφέρονται μετά εδώ στην οθόνη τη δική μας για να τα μεταφέρουμε. Παρόλα τα αυτά μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε. Κύριε Γεραγιώργη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Κύριε Νελόπουλε, καλησπέρα σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Και τον κύριο Παπανδρέου, τον οποίο το γνωρίζουμε, εγνωσμένη η αξία του και δεν χρειάζεται να συμπληρώσουμε τίποτα παραπάνω. Ονομάζομαι Παντελίδη Σταύρος, είμαι από το Σύνδεσμο Φιλάθλων του ΟΚΟ και από τη Λέσχη Φιλάθλων Καβάλας, να μην μπερδεύουμε τα πράγματα, μιας και υπάρχουν πλέον 2 δεδομένα και 2 δρόμοι. Σας άκουσα σχεδόν από την αρχή της εκπομπής. Σωστή η τοποθέτηση του κύριου Παπανδρέου για την από χτες ή προχτές κατάσταση που ζει στα αποδυτήρια. Σέβομαι και ναι, όντως έτσι είναι η εικόνα. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό το δώρο που έκανε η ομάδα της ισοπαλίας, όπως ο ίδιος το έθεσε, είναι αποδεκτό. Κατ' εμέ θα μου επιτρέψετε να μην είναι αποδεκτό. Αποδεκτό τι εννοείται, κύριε Παντελίδη? Δεν είναι τόσο αριστό δεν είναι το ιδανικό, εν πάση περιπτώσει. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι υπέρβαση. Ναι, σωστό είναι. Είναι κάτι που αποτελεί δεδομένο για την ομάδα που λέγεται Καβάλα, για το βάρος που γνωρίζει πόσα κιλά σήκωσε στην πλάτη του κ. Παπανδρέου με αυτή τη φανέλα και δεν νομίζω μια ισοπαλία σε μια ομάδα ποδοσφαιρικού χάρτη που τώρα τον ανακαλύπτουμε ακόμα να σημαίνει ότι αυτό είναι ένα αποτέλεσμα ιδανικό για την ομάδα μας, έτσι. Λοιπόν, δεν είπε πάντως, κύριε Παντελίδη, κανείς ότι είναι. Συγχωρέστε με λίγο, δεν είπε ότι είναι ιδανικό. Κανείς μας δεν είπε ότι είναι ιδανικό. Είπαμε ότι δεδομένης της κατάστασης ήταν το καλύτερο είναι στην κάτι καλό. φάση, αν κατάλαβα καλά. Ναι, απλά το δεδομένο είναι ότι έχουμε μια συγκεκριμένη ομάδα η οποία έχει φέρει συγκεκριμένα αποτελέσματα και είναι η πρώτη φορά που παίρνει βαθμό εκτός έδρας. Πιθανολογώ ότι κάπως έτσι το. Και συγκεκριμένο. Όχι, ήταν ο τρόπος που πάρθηκε αυτός ο βαθμός, οι αντιξοότητες τις οποίες είχε να αντιμετωπίσει και στις οποίες αντεπεξήρθε τέλεια και το γεγονός ότι με το βάρος και της βαθμολογικής συγκομιδής που είχε και της πίεσης, η αντίδραση για μένα ήταν ικανοποιητική. Και εγώ δεν είπα ότι ήταν υπέρβαση, όχι, αλλά ήταν ένα πρόσωπο το οποίο εμάς που πλέον ασχολούμαστε με αυτή την ομάδα μας δίνει ένα χαμόγελο, όπως είπατε, και μια αισιοδοξία ότι αυτό το πράγμα μπορεί σιγά σιγά να αλλάξει προς το καλύτερο. Αυτό. Κύριε Παντελίδη, ο λόγος σας. Κατά πόσον υπάρχουν τα σιγά σιγά χρονικά περιθώρια δεδομένης και της βαθμολογικής κατάστασης, της αγωνιστικής εικόνας που δεν νομίζω να άλλαξε εδώ και τόσο άρδιν, μιας και επίκενται 2 πολύ σημαντικά παιχνίδια, όπως ξέρετε, τόσο με την Νίκη Βόλου εντός έδρας, η οποία δείχνει ένα τελείως διαφορετικό αγωνιστικό πρόσωπο από εμάς και εμπειρίας ομάδος, και το επόμενο εντός έδρας παιχνίδι με τη Δόξα Δράμας πάλι στο Ανθή Καραγιάννη, 2 πολύ κρίσιμα παιχνίδια εντός έδρας, που εάν λάβουμε υπόψη μας τη δεδομένη κατάσταση και αγωνιστική παρουσία όλων των παιχνιδιών που είδαμε πριν το παιχνίδι του Βατανιακού,
και η αγωνιστική εικόνα δεν αντιπροσώπευε τίποτα μια ομάδα, πόσο περισσότερο την ομάδα της Καβάλας. Ευελπιστείτε ότι έχουμε τα μεγάλα χρονικά περιθώρια τα οποία θα μπορέσουν να αλλάξουν τόσο την κατάσταση αυτή, ώστε η ομάδα να ξεφύγει από εκεί που είναι. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν ξέρω πώς μπορεί να το εννοήσει ο καθένας τα χρονικά περιθώρια. Εγώ είπα και επαναλαμβάνω ότι ο χρόνος δουλεύει για αυτή την ομάδα. Κάθε μέρα γίνονται πολύ μικρά βηματάκια μπροστά. Αυτό δεν έγινε από τώρα που μπήκα εγώ. Όχι. Δεν ξεκίνησαν από τώρα προπονήσεις αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Ούτε από τώρα ξεκίνησε να δουλεύει ο προπονητής. Όμως πρέπει να ξέρετε όλοι, όσοι κάνουμε, όχι ότι απευθύνομαι προσωπικά σε εσάς προς Θεού έτσι, όσοι κάνουν όμως κριτική εκ του μακρόθεν, να ξέρουν ότι στο ποδόσφαιρο υπάρχουν κάποια αξιώματα, μαθηματικά αξιώματα και αρχές. Δεν κάνω κριτική εκ του μακρόθεν και οι κύριοι δεξιά σας και αριστερά σας με γνωρίζουν. Αυτά που λέγονται δεν είναι καθόλου δεδομένα κριτικής, είναι δεδομένα αγωνίας και κάποιου φιλάθλου που παρακολουθεί την ομάδα και στα 90 λεπτά κάθε Κυριακή και αγωνιά για αυτή την ομάδα. Και που βεβαίως, για να επαυξήσω αυτό που λέτε και συμφωνώ μαζί σας, έχετε και εσείς και εγώ και οποιοσδήποτε το δικαίωμα από εκεί που μας δίνεται η δυνατότητα, εκ του μακρόθεν δηλαδή, ακριβώς, έτσι, διότι εμείς δεν είμαστε μέσα στα αποδυτήρια, να μπορούμε να κρίνουμε τα πράγματα. Αυτό θέλω να πω. Εντάξει, κατανοητό δεν είναι. Είμαστε κοντά στην ομάδα και θέλουμε να καταθέσουμε τον προβληματισμό μας ευθύς εξ αρχής, θέλοντας να εκφράσουμε την αγωνία μας και πολλές φορές ίσως γινόμαστε και σκληροί, γιατί συνεχίζουμε να είμαστε δίπλα σε αυτή την ομάδα. Από τη στιγμή που φεύγει ο X προπονητής, έρχεται ο επόμενος προπονητής. Από τη στιγμή που φεύγει κάποιος γενικός αρχηγός, έρχεται κάποιος άλλος και γίνονται αυτές οι αλλαγές. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι εκ των πραγμάτων και εκ του ότι το θέλουμε και είμαστε δίπλα σε αυτήν την ομάδα. Οπότε οι προβληματισμοί μας είναι συσσωρευτικοί και τα γιατί μας είναι πολλά. Παρ' όλα αυτά είμαστε κοντά στην ομάδα και δεν ασκούμε κριτική, προσπαθούμε να επισημάνουμε προβλήματα. Κύριε Παντελίδη, γιατί όταν βγαίνει στην προηγούμενη συνέντευξη τύπου αγανακτισμένος ο κύριος Χαραλαμπίδης και παρουσία του κυρίου Ζαλίκα και λέει δεν γνωρίζω τι άλλο πρέπει να κάνω για να αναστηθεί αυτή η ομάδα, ελπίζω μέσα σε αυτή την εβδομάδα που επακολούθησε να βρει και κάποιες λύσεις και να δούμε αν μη τι άλλο έναν καλύτερο ΑΟΚ, μια καλύτερη αγωνιστική εικόνα. Κύριε Παντελίδη, για να το κλείσουμε το θέμα, να σας πω τη δική μου τοποθέτηση, δεν ξέρω αν είναι και του Γιώργου. Εγώ απλά το μόνο που θα ήθελα να πω, χωρίς φυσικά κύριε Παντελίδη να γίνω συνήγορος του κυρίου Χαραλαμπίδη, γιατί και οι δηλώσεις αυτές και εμένα πραγματικά δεν μου άρεσαν καθόλου και σε πολύ κόσμο. Νομίζω ότι ήταν ατυχείς δηλώσεις και στην εκπομπή την προηγούμενη, αν παρακολουθήσατε, επειδή το ρωτήσαμε, είπε ότι ήταν τη στιγμή και σίγουρα ήθελε να πει κάτι άλλο. Αυτό χωρίς να το δικαιολογούμε, αλλά σίγουρα δεν ήταν σωστές δηλώσεις. Ήταν ατυχής. Εγώ πάντως, για να το κλείσουμε και να απελευθερώσουμε και τον κύριο Παντελίδη και να έχουμε τη συνέχεια της εκπομπής, θα πω ότι συμφωνώ απόλυτα σε ό,τι έχετε πει. Θα επαυξήσω από αυτού λέγοντας όμως το εξής και νομίζω ότι ο κύριος Παντρέου συμφωνεί. Όλοι λέμε το ίδιο πράγμα. Λέω απλά ότι θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι για κάποιους λόγους που όλοι γνωρίζουμε, η Καβάλα σήμερα βρίσκεται σε αυτό το επίπεδο που βρίσκεται. Μιλάμε ότι η Καβάλα έπαιξε και ασχολούμαστε σήμερα μία ώρα στην εκπομπή. Μιλάμε για την τελευταία ομάδα του πρωταθλήματος. Το Βατανιακό. Έτσι. Δεν αξίζει τον κόπο δηλαδή ούτε και το δεδομένο ότι η Καβάλα πρέπει να ασχοληθεί με το Βατανιακό. Ωστόσο όμως τα δεδομένα είναι αυτά. Και άρα το μόνο που μπορούμε να κάνουμε ακριβώς είναι να κάνουμε υπομονή και να ευελπιστούμε σε κάτι καλύτερο. Το οποίο πιστεύω, καλύπτω τον Παπαντρέου, αλλά πιστεύω ότι είναι έτσι. Επειδή έτυχε στο τελευταίο παιχνίδι από την Κερκίδα να πούμε 5 πράγματα και σήμερα τον ακούω να λέει διαφορετικά πράγματα, πιστεύω ότι μένοντας μια εβδομάδα με αυτή την ομάδα είδε πράγματα που εμείς δεν βλέπουμε. Και νομίζω αυτά μετέφερε. Αυτό ήταν όλο. Θέλοντας να σας πω και αυτό και να καταλήξω για να κλείσω, να σας αποδεσμεύσω, θυμάστε την προηγούμενη Κυριακή με αυτή την εικόνα πλέον που και ο πιο ήρεμος και πράος φίλαθλος του ΑΟΚ αντέδρασε με τον δικό του τρόπο και αν μη τι άλλο θα σας τονίσω κύριε Παπαδρέου που και εσείς γνωρίσατε τις δόξες του Ανθή Καραγιάννη, εννοώ από έμψυχο υλικό στις Κερκίδες, από έμψυχο
δυναμικό στις κερκίδες. Αν σας άρεσε αυτή η εικόνα της προηγούμενης Κυριακής με τους 520-530 ανθρώπους. Πολλούς έβαλες. Όχι μόνο δεν μου άρεσε, στις κερκίδες. αλλά με θλίβει το γεγονός. Νομίζω ότι δεν είναι τυχαίο και νομίζω ότι ο κόσμος διαισθάνεται, δεν μπορώ να πω κίνδυνο, διαισθάνεται απογοήτευση, έχει γεμίσει πίκρα. Θα πρέπει να δει ότι η κατάσταση αλλάζει για να μπορέσει ο κόσμος να έρθει στο γήπεδο. Θέλει χρόνο, κύριε Παντελίδη. Δεν είναι μόνο πρόβλημα οικονομικής κρίσεως, νομίζω, αυτό που βλέπουμε. Θέλει χρόνο, κύριε Παντελίδη. Αν μπορεί αυτή η διοίκηση να συνεχίσει με τέτοια βήματα, πληρώνοντας επί του παρόντος, γιατί μόνο αυτό κάνει αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Αν καταφέρει λοιπόν να πείσει τον κόσμο, τότε θα δούμε περισσότερο κόσμο. Αν για κάποιους λόγους αυτή η διοίκηση δεν καταφέρει να συνεχίσει. Η διοίκηση δεν θα μας πείσει, κυρία Καραγιορή, συγγνώμη, μάλλον οι αγωνιστικές παρουσίες θα πείσουν. Ναι, αυτό για να συμβεί όμως πρέπει να προϋπάρχουν κάποια δεδομένα τα οποία εμείς μέχρι στιγμής τα θεωρούμε είναι αυτονόητα, αλλά δεν τα θεωρούμε καθόλου σωστά. Δηλαδή, επί 3 χρόνια μην ξεχνάτε ότι η ομάδα αυτή είναι παντελώς απλήρωτη, δεν πληρώνει κανείς, δεν ενδιαφέρεται κανείς, δεν συμβαίνει τίποτα. Τρώνε δεξιά και αριστερά οι παίκτες. Αν έχουν λεφτά, αν δεν έχουν λεφτά, πάνε και κοιμούνται αλλού. Φεύγουν, πάνε σπίτια τους. Σήμερα αυτό το πράγμα διαφοροποιήθηκε κατά κάτι. Ελπίζω και περιμένω, και το έχω δηλώσει ευθαρσώς εγώ, ότι περιμένω τον Ιανουάριο να δω αυτά τα οποία υπόσχεται η διοίκηση να τα κάνει πράξη. Αν αυτά γίνουν πράξη και με δεδομένο ότι θα συνεχίσει να πληρώνει, τότε πιθανώς να έχουμε μια καλή πορεία. Αυτό είναι το μόνο που μπορεί να πείσει τον κόσμο. Άκουσε να δεις. Πάντως να ξέρετε ότι θα είμαστε δίπλα στην ομάδα. Αυτό ήθελα εγώ να ακούσω. Στο γήπεδο του Βατανιακού. Παρακολουθούμε όλα τα παιχνίδια της ομάδας και πιθανόν αυτοί που θα φύγουν τελευταίοι θα είμαστε εμείς. Κοιτάξτε να δείτε. Επειδή ο επίλογος αυτής της κουβέντας πρέπει να είναι ένα μήνυμα, γιατί εκπροσωπείτε τους φιλάθλους και για μένα ο φίλαθλος είναι ένα ζωντανό κομμάτι και στην ιστορία. Να σας ενημερώσω για να μην υποπέσετε σε λάθος. 2 ή 3 μέρες, μάλλον όχι την προηγούμενη, πριν το παιχνίδι με τα Γιαννιτσά, είχαμε κάνει μια παρέμβαση προσωπικά το Προεδρείο του Συνδέσμου Φιλάθλων ΑΟΚ στα αποδυτήρια. Προσπαθήσαμε να ηρεμήσουμε, να μην αγχώσουμε περισσότερο τους παίκτες. Προσπαθήσαμε να τους ενθαρρύνουμε στο επόμενο παιχνίδι που ήταν μετά από 2 μέρες με τα Γιαννιτσά. Προσπαθήσαμε να δώσουμε κουράγιο στα παιδιά, να τα στηρίξουμε ψυχολογικά, γιατί αντιλαμβανόμαστε για την πίεση του στόχου που θέλουν να πετύχουν την νίκη και δεν έρχεται. Καταλαβαίνουμε ότι είναι παιδιά. Περισσότεροι από αυτούς μπορεί να ήταν και παιδιά μας ηλικιακά. Είδαμε όμως ότι έστω και οι κουβέντες οι καλές, έστω και το χτύπημα στην πλάτη, παιδιά, κουράγιο, παιδιά, πάμε μαζί, εδώ θα είμαστε κοντά σας κτλ. Δεν έφερε κανένα αποτέλεσμα. Ας κάνουμε λίγο υπομονή, κύριε Παπανδρέου. Επαφείτε στη δική σας εμπειρία, κύριε Παπανδρέου, να δώσετε κάποιες άλλες μοίρες στην πορεία αυτού του καραβιού, να σκόσετε κανένα άλλο πανί, δεν ξέρω τι γίνεται. Κοιτάξτε, έχω ξαναπεί. Πρέπει να βρεθεί λύση. Έχω ξαναπεί πάρα πολλές φορές και επιτρέψτε μου αυτό να είναι και το κλείσιμο της τηλεφωνικής μας επικοινωνίας, γιατί αυτό θέλω να είναι το μήνυμα, ότι αυτό το καράβι δεν δουλεύει ούτε με μηχανή, ούτε με πανιά. Δουλεύει με κοπηλάτες. Δουλεύει με πολλούς και διαφόρους ανθρώπους από διάφορα πόστα που κοπηλατούν όλοι, αυτό είναι και το ιδανικό, προς την ίδια κατεύθυνση. Και ούτε οι προσπάθειες της διοίκησης, που μέχρι στιγμής οι περισσότερες είναι αφανείς, δεν έχουν βγει να διατυμπανίσουν πόσα και πού πληρώνουνε. Ούτε έχουν βγει να διατυμπανίσουν τι περιλαμβάνει το μενού που τρώνε 20-25 ποδοσφαιριστές μεσημέρι βράδυ. Το ποιοτικό εννοείς. Ακριβώς, σύμφωνα με το διαιτολόγιο. Ούτε έχουν διατυμπανίσει τίποτα παραπάνω. Οι προσπάθειες των ποδοσφαιριστών, οι προσπάθειες του τεχνικού team και η υπομονή και η καλή πρόθεση του κόσμου. Γιατί ο κόσμος βλέπει το αποτέλεσμα. Δεν βλέπει τη διεργασία. Και μερικές φορές, δυστυχώς, το αποτέλεσμα αδικεί και την προσπάθεια και τη διεργασία. Εγώ αυτό που θέλω να μείνει τελευταίο είναι ο κόσμος πρέπει να αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια που έχει φέρει αυτή τη στιγμή την ομάδα στη Β' Εθνική, ενώ άλλες ιστορικές ομάδες παίζουν σε ερασιτεχνικά πρωταθλήματα.
Κάτι που θα μπορούσαν να κάνουν και εδώ οι διοικούντες του ΑΟΚ και δεν το κάνανε. Δεν σπασνεραϊκό. Ακριβώς. Δεν Λάρισα. Μην μπερδεύετε. Έχουμε αλλαγή διοίκηση την ώρα που δεν συνέβαιναν αυτά τα πράγματα. Μην τον μπερδεύετε. Ας απελευθερώσουμε τον κύριο Παντελή, να τον ευχαριστήσουμε για την παρουσία του. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Να με επιτρέψετε να πω, ο κύριος Σταύρος Παντελίδης είναι από τους ανθρώπους που πολλά χρόνια είναι στις Κερκίδες. Παλεύουν. Γνωρίζουμε, εντάξει, δεν χρειάζεται. Απλά ο κύριος Παντελίδης αυτή τη στιγμή εκπροσωπούσε τους φιλάθλους και ό,τι έλεγε και ό,τι εισέπραξε από εμάς, ας γίνουν. Πάμε λοιπόν για ένα διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί με χρωστάτε μια συνέντευξη που προσπαθώ να δω πολύ ώρα να δω. Το γκολ θέλω να δω. Πάμε για διαφημίσεις. Επιστροφή λοιπόν εδώ και βεβαίως σε όλο το διάλειμμα δεν κάναμε τίποτα άλλο από το να συζητάμε αν θα παίξουμε τη συνέντευξη τύπου που ήθελε ο Γιώργος Νανδόπουλος. Άστι, μην την παίζεις, άμα σε κουράζει. Τον γκολ να δούμε θέλω, τον γκολ του Άουκ. Λοιπόν, ευθύς αμέσως την συνέντευξη τύπου και το τι ακριβώς υπόθηκε μετά το παιχνίδι με τον Βατανιακό. Θα το συζητήσουμε αμέσως μετά, αφού δείτε και εσείς αυτά που θα δούμε και εμείς. Πάμε να το δούμε. Είχαν όλα αυτά που δουλέψαμε μέσα στην ομάδα. Κάναμε αρκετές ευκαιρίες. Δικαιούμαστε πιστεύω να έχουμε ένα γκολ. Και κάνουμε το πέναλτι που χάθηκε. Μας γύρισε την πλάτη πάλι και εκεί. Στο δεύτερο μήχρονο πάλι πιστεύω πήγαμε καλά. Ελέγχαμε το παιχνίδι. Το δεύτερο μήχρονο δεχτήκαμε την κόκκινη κάρτα. Μαζέψαμε μετά την ομάδα σε μια ανοιχτή ζώνη. Και προσπαθήσαμε να βγούμε σε επιθέσεις ώστε να μπορέσουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι. Ένα σημείο δεχτήκαμε έναν τρόπο που δεν το περιμέναμε. Αλλά πιστεύω η ψυχή των πολιτιστών μίλησε έστω και στο 94-95. Πήραμε ένα πόντο πιστεύω θετικό. Σε μια έδρα πολύ δύσκολη που δεν περάσαν κάποιες ομάδες από τους ουρανούς ελληνικούς. Και βλέπουμε τη συνέχεια με περισσότερη καλή ψυχολογία. Σίγουρα η ομάδα θέλει πάρα πολύ δουλειά ακόμη. Θα προχωρήσει και αυτό είναι γνωστό. Απλά μας δίνει αυτός ο βαθμός η ψυχολογία του ποδοσφαιριστών, γιατί όπως ξέρουμε είναι μικρή ηλικία. Χρειαζόταν πάρα πολύ, πιστεύω ότι θα πήραμε άξια σήμερα. Η ομάδα μου σήμερα έδειξε ότι αρχίζει να αποκτάει σιγά σιγά μέρα με τη μέρα, παιχνίδι με παιχνίδι, την αυτοπεποίθησή της. Δημιουργήσαμε πολλές ευκαιρίες. Διεκδικήσαμε το παιχνίδι μέχρι το τελευταίο λεπτό. Ατυχήσαμε, αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο, στην τελευταία φάση του παιχνιδιού. Και δικός μου τρόπος είναι ότι δεν θέλω να ασχοληθώ ποτέ με τη διαιτησία, αλλά θα πρέπει να τονίσω το γεγονός όταν ο διαιτητής δίνει 4 λεπτά καθυστερήσεις και δεχόμαστε τον γκολ στο 6ο λεπτό των καθυστερήσεων, τότε αυτό αδικεί όλη την εικόνα της ομάδας μου, κλέβει τον υγρό των ποδοσφαιριστών μου, αλλά εγώ είμαι υπερήφανος για αυτούς τους παίκτες που εκπροσωπώ και ξέρω ότι στη συνέχεια τους βαθμούς που χάσαμε σήμερα, έστω και με αυτόν τον τρόπο, θα τους διεκδικήσουμε στη συνέχεια. Εύχομαι καλή συνέχεια στην ομάδα της Καβάλας και της εύχομαι ό,τι καλύτερο από εδώ και πέρα. Μια ερώτηση. Η τελευταία φράση είναι ότι ο διαιτητής φταίει για την καθυστέρηση, δηλαδή όλο το παιχνίδι χάθηκε στην καθυστέρηση. Αυτό αντιλαμβάνομαι εγώ τώρα. Αυτό μεταφέρεις. Ότι όλο το παιχνίδι χάθηκε στην καθυστέρηση και όχι στην τακτική που ακολουθείται το δεύτερο μήχρονο. Όταν μείνανε με παίκτη λιγότερο οι αντίπαλοι, δημιουργήσαμε ευκαιρίες, προσπαθήσαμε να πετύχουμε και δεύτερο γκολ. Στην κόντρα αντεπίθεση, γιατί πήγαμε για κόντρα μετά, γιατί έπρεπε να αλλάξουμε το 1-0. Δεν βάλαμε κάποιο γκολ. Ατυχήσαμε γιατί όταν δίνουν 4 λεπτά, αρχίζει η ομάδα που συντονίζεται, κερδίζουν το κόρνερ και στο 6ο λεπτό τρώμε αυτό το γκολ, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Θέλω να πω ότι είμαι πολύ περήφανος για τους ποδοσφαιριστές μου, για τους συμπαίκτες μου σήμερα, για την ηγεσία. Κάναμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Δουλέψαμε όλη την εβδομάδα, ήρθαμε αποφασισμένοι να πάρουμε το παιχνίδι. Στο ποδόσφαιρο κρινόμαστε όλοι βάσει των αποτελεσμάτων, και ο προπονητής και εμείς και η διοίκηση. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο, αλλά θεωρώ ότι και η τύχη παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Ήμασταν πιο αποφασισμένοι, ήμασταν καλύτεροι στον πρώτο ημίχρονο. Ειλικρινά, εντάξει, δεν έχω λόγια, σίγουρα είναι μια αγωνιστική που δεν καταφέραμε να πάρουμε την νίκη. Προσπαθούμε πάρα πολύ να ανατρέψουμε όλη αυτή την κατάσταση εδώ και πολλές εβδομάδες.
θεωρώ ότι έχουμε κάνει μεγάλη προσπάθεια. Με εμφανή σαν τη σημερινή είμαι πολύ αισιόδοξο ότι σύντομα θα βρούμε τον δρόμο μας. Και με τη βοήθεια του προπονητή, γιατί όπως σας είπα δουλεύουμε πάρα πολύ. Αλλά σίγουρα τελείως άλλο ένα παιχνίδι στο οποίο δεν πήραμε την νίκη. Είμαστε πολύ απογοητευμένοι. Αλλά δεν μπορούμε να μην κρατήσουμε την προσπάθεια που κάναμε και με παίκτη λιγότερο. Επίσης, προσπαθώ πολύ και δεν θα μιλήσω για την διαιτησία. Λοιπόν, εδώ στο στούντιο και ναι, θέλω να κάνω. Πρέπει να το πω. Ώρες έκανε να πάθει το. Λοιπόν, με το που μπαίνει το γκολ, βλέπετε όλοι σας ότι ο Γιαννίκογλου τρέχει προς την κερκίδα στους λιγοστούς φιλάθλους της Καβάλας. Όχι, ποιο Γιαννίκογλου. Ναι, έχει προωθηθεί ο Γιαννίκογλου. Έχει προωθηθεί ο Γιαννίκογλου. Δεν μπορούσε αυτό το Γιαννίκογλου. Αυτό το Γιαννίκογλου δεν μπορούσε να φτάσει. Και έπειτα μας λέει ότι μπορώ εγώ και βάλαμε τα παπούτσια μας. Είναι πρόκληση αυτό. Είναι αληθινό. Εγώ κοίταξα. Είναι πρόκληση. Για να είμαστε θα δώσεις στην δημοσιότητα τα τεστ. Λοιπόν, εμένα δεν με ενδιαφέρουν τα τεστ. Η εικόνα διαψεύδει τον οποιονδήποτε λέει ό,τι θέλει. Δεν θέλω να πεις κακίες για τον Σάκη Παπαβασιλείου. Λοιπόν, θέλω να πω 2 λεφτά και να πω γι' αυτό, γιατί σήμερα δεν. Όχι, θα πω. Σάκης Παπαβασιλείου. Σάκης Παπαβασιλείου, ο οποίος ήταν. Πόσο περνούσε η ώρα, οι καθυστερήσεις από 5 λεπτά πήγαν 6, 7. Δεν κατάλαβα. Αυτός γιατί πανικοβλήθηκε. Τι. Έπαιζε με παίχτη παραπάνω. Ναι. Του το κάνα φυσικά την ερώτηση, γι' αυτό δεν χρειάζεται να πω περισσότερα περισσότερα πράγματα. Το λέει. Ποια τελευταία φάση, τι έκανε στη δεύτερη ημίχρονο. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να συζητήσω. Όπως να πω και κάτι ακόμα, το αφήνω και τον Σάκη Παπαβασιλείου. Καταλαβαίνω την ένταση της στιγμής και το πάθος. Αλλά στο 95 βάζει γκολ. Αλλά εγώ πραγματικά για να το συνδέσω με τον κύριο Παντελίδη προηγουμένως, χωρίς αυτό να αποτελεί μορφή για κανέναν, αλλά είναι γενικώς η κατάσταση της ομάδας τέτοια, δεν θα έπρεπε να πανηγυρίζουμε που βάλαμε γκολ. Δεν γίνεται όμως το φίλο. Όχι, η ένταση της θεωρία είναι. Σαφέστατα, το είπα από την αρχή για να μην παρεξηγηθώ. Το πανηγυρίζουμε, λες πανηγυρίζουμε. Ναι, πανηγυρίζουμε, διότι δυστυχώς. Ο τρόπος είναι πιστεύω που μας. Συμφωνούμε απόλυτα. Άρα λέμε το ίδιο. Τώρα, να αφήσουμε τον κύριο Παντρέο να σκεφτεί πώς μπορεί να πιάσει τον κύριο Γιαννίκογλου. Όχι, αυτό είναι μορφή. Όχι μορφή, είναι αληθινό. Θέλετε να το ξαναβάλουμε το βίντεο. Θέλετε να το ξαναδείτε. Τον περνάνε στο σταματημένο Γιαννίκογλου. Δεν έφαγα την προσποίηση. Ο Γιαννίκογλου είχε φόρα. Και το χάνει. Εγώ είχα αντίθετη κατεύθυνση. Αργεί να ξεκινήσουμε από τώρα. Πάλι καλά που δεν πήγαινε ευθεία να τρακάρει στα κάγκελα. Λοιπόν, θέλω όμως ωστόσο να τονίσουμε και το τοπικό πρωτάθλημα και τις ομάδες του νομού μας. Γι' αυτό θέλω να μου δώσετε γάμα εθνική. Ναι, από τις ομάδες του νομού μας εννοώ, οι οποίες κάνουν αξιέπαινη προσπάθεια. Όλες, αλλά στην προκειμένη περίπτωση μιλάμε με τον πρώτο της βαθμολογίας. Άρα λοιπόν θα ήθελα να μου δώσετε την δυνατότητα να επικοινωνήσω με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει συνδέσει το όνομά του με το χωριό του, αλλά ταυτόχρονα και με τον ΑΟΚ. Και αγαπάει τον ΑΟΚ. Ένας από τους λίγους αγαπάει τον ΑΟΚ και μάλιστα αφελώς σκεπτόμενος αγαπάει τον ΑΟΚ, διότι είναι ο μοναδικός ποδοσφαιριστής που πήγε να δοκιμαστεί στη Δόξα Δράμας, κουβαλώντας τα αποδυτήρια των προλόγ του ΑΟΚ. Νομίζω ότι πρόκειται περί μιας ιδιάζουσας περίπτωσης ενός ανθρώπου που αγαπάει παθολογικά αυτό που κάνει και αγαπάει και τον ΑΟΚ. Μιλάμε για τον Μπάμπη του Προβατίδη, τον οποίο έχουμε στη γραμμή μας, τον καλησπερίζουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Δεν ξέρω αν αυτό που είπα δεν θέλατε να το βγάλω στον αέρα, κύριε Προβατίδη, αλλά εν πάση περιπτώσει εγώ το είπα γιατί το ξέρω. Δεν πειράζει. Είναι αλήθεια ότι τα θέλατε, το ξέρω, να συμμετέχετε σε αυτή την προσπάθεια του ΑΟΚ και φέτος και πέρσι. Δεν κατέστη δυνατό αυτό, αλλά αυτό που δεν μπορέσατε να πάρετε με την ομάδα, την μεγάλη ομάδα του νομού, αυτή την ομάδα που αγαπάτε, νομίζω ότι το κάνετε με πολύ πολύ μεγάλη αγάπη και παίρνετε ό,τι μπορείτε να πάρετε περισσότερο με την πρώτη θέση και την πολύ καλή αγωνιστική παρουσία του Βυζάντιου Κοκκινοχώματος. 2 κουβεντούλες, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο, για αυτό το μεγάλο κατόρθωμα, μια ομάδα ενός χωριού 1.500-2.000 ανθρώπων πόσο είναι, που ζει και αναπνέει για αυτή την ομάδα και η οποία ομάδα καταφέρει να βρίσκεται πρώτη στη βαθμολογία, αφήνοντας από κάτω μια πολύ μεγάλη ποδοσφαιρική δύναμη εν Ελλάδα που λέγεται Πανσεραϊκός. Είναι μεγάλη μας τιμή που είμαστε σε αυτή την κατηγορία και ειδικά τώρα που παίζουμε και που είμαστε και πρώτοι. Είμαστε από κάτω μας έχουμε τον Πανσεραϊκό που έχει σαφώς μεγαλύτερο μπάτζετ από εμάς. Το ίδιο και ο Αγροτικός Αστέρας και πολλές άλλες ομάδες. Υπάρχουν μέσα στο ρόστερ της ομάδας πολλά παιδιά από το χωριό και αυτό είναι ένα συν της ομάδος. Σημαντικό. Δίνουμε το 101% των δυνατοτήτων μας
και πιστεύω για καλύτερη συνέχεια. Καλύτερη συνέχεια να πάει πού? Πιο καλύτερη από εκεί τι? Μένει μόνο ο τίτλος, έτσι, και η άνοδος. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι στις σκέψεις των ανθρώπων. Δηλαδή, πέστε μας πού μπορεί να πάει αυτό το Βυζάντιο. Κοιτάξτε, κοιτάμε κάθε μάτς ξεχωριστά. Πρώτος μας στόχος είναι να παραμείνουμε στην κατηγορία και αν έρθει και η άνοδος, με καλό να έρθει. Γιατί όχι. Ζούμε και αναπνέουμε για αυτό το λόγο στο χωριό μέσα. Όλος ο κόσμος. Μπορεί να γίνει πραγματικότητα, κύριε Προβατίδη, αυτό το πράγμα? Δηλαδή, οικονομικά εννοώ αν μπορεί να γίνει πραγματικότητα, έτσι, γιατί αγωνιστικά φαίνεται ότι μπορείτε να ανταπεξέλθετε, αλλά οικονομικά πώς μπορεί να ανταπεξέλθει μια ομάδα ενός χωριού στην τρίτη εθνική κατηγορία? Τίποτα δεν είναι κατόρθωτο και σίγουρα αν γίνει κάτι τέτοιο, όλο το χωριό θα ξεσηκωθεί και είμαστε σίγουροι ότι θα ανταπεξέλθουμε άριστα. Θα τσοντάρουν όλοι, θα τσοντάρουν όλοι και θα πάει. Μα ήδη τσοντάρουν, νομίζω, έτσι δεν είναι? Ναι. Η προσπάθεια αυτή και το σύνολο των χρημάτων που μαζεύονται, εν πάση περιπτώσει, είναι μέσα από το χωριό. Δεν φαντάζομαι. Χορηγίες θα έχετε ελάχιστες, έτσι δεν είναι? Εντάξει, αυτή τη στιγμή υπάρχουν χορηγίες κάπως στην ομάδα. Από πού είναι εκτός χωριού αυτές? Εντάξει, μοιρασμένες είναι. Μοιρασμένες, μάλιστα. Αλλά σίγουρα τη το συμβολή, κόμμα... Κύριε Προβατίδη, τη συμβολή του Στέλιου του Κατρακυλάκη σε αυτή την προσπάθεια θα ήθελα να μας πείτε. Γιατί ήρθε ένας έμπειρος. Σίγουρα ο κύριος Στέλιος είναι ένα σύντορα αυτή τη στιγμή. Έχει την εμπειρία της Α και Β και Γ εθνικής και πιστεύω ότι θα πάμε ακόμα καλύτερα με τη βοήθειά του. Ωραία. Εμείς σας ευχόμαστε από καρδιάς κάθε επιτυχία. Κάθε επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, καλό κουράγιο και καλή δύναμη. Μακάρι να σας βλέπουμε πάντα εκεί ψηλά μαζί με τις υπόλοιπες ομάδες του νομού. Να είστε καλά, κύριε Προβατίδη, ευχαριστώ πολύ. Και στο τέλος μακάρι να είστε. Και στο τέλος, εννοείται, για το τέλος. Λοιπόν, αφήνοντας τον κύριο Προβατίδη και το κοκκινόχωμα, να γυρίσουμε λίγο στην Καλαμίτσα για να δούμε για την Ένωση Καλαθοσφαίρισης Καβάλας. Εκεί, ναι. Εσύ έκανες αναμετάδοση, τα είπες όλα επί 2 ώρες. Θες να τα ξαναπείς? Όχι για 2 ώρες. Να τα ξαναπώ, αλλά πριν τα πω, αν έχουμε έτοιμο το θέμα, καταρχήν πριν παίξουμε το θέμα, να δούμε τις δηλώσεις τι είπαν μετά το τέλος του αγώνα ο προπονητής του Δωμάσου Νίκου και ο Κώστας Οδότσιος μετά το τέλος του αγώνα. Να πούμε ότι η Ένωση έπαιζε με την πλάτη στον τοίχο, μπορεί να ήταν νωρίς ακόμη, αλλά οι 3 ήττες με μόλις μία νίκη αυτή τη πρεμιέρας του Ηρακλή έκαναν τα πράγματα δύσκολα. Επιτακτική την νίκη στα 2 επόμενα παιχνίδια. Τα οποία ήταν το πρώτο με το Παγκράτη και το δεύτερο στη συνέχεια που θα είναι με το Ψυχικό, που εκεί πέρα θα κρυφθούν πιστεύω πολλά περισσότερα. Η ομάδα, όπως είδες και όσοι είδαν αποκλειστικά στο Σέντερ το Σάββατο το βράδυ τον αγώνα, ήταν πολύ καλή. Πέρασε βέβαια στιγμές δύσκολες. Το 96-82 μπορεί να φαντάζει, το συν 14 δηλαδή, μια εύκολη νίκη. Δεν ήταν τόσο εύκολη. Καθόλου ήταν εύκολη. όπως πολύ σωστά το χαρακτηρίσαμε κατά τη διάρκεια της μετάδοσης, ένα διαγωνισμός τριπώντων με 13 τρίποντα από πλευράς Ένωσης και 9 τρίποντα από πλευράς Παγκρατίου. Αλλά αυτό που σου μένει από τέτοια μάτς είναι το ροζ φύλλο αγώνα μέσα στο ντοσιέ. Εμένα μου έμεινε κι άλλο πράγμα. Έχει ο Πεταζίδης ένα ντοσιέ και μέσα μαζεύει τα. Κάτσε, δεν έχει μαζεύει πολλά μέχρι στιγμής. Έχει 2, αλλά θέλει να τα βγατήσει. Κατάλαβε. Εκείνο είναι νομίζω. Όταν ανοίξει το τέλος του ντοσιέ, πόσα μέσα ροζ φύλλα. Μπράβο, ναι. Πόσες σελίδες έχει. Τι σου έμεινε. Μου έμεινε κι άλλο πράγμα. Τι. Δεν ξέρω, μου έμεινε τσατίλα από τον προπονητή. Δεν ξέρω αντίδραση. Άγγισε τσατίλα. Άφησε με να πω. Κάτσε να δούμε τις δηλώσεις. Δεν με ενδιαφέρουν οι δηλώσεις. Το τι είδα εγώ λέω. Εγώ είδα έναν προπονητή ο οποίος είναι πολύ low profile άνθρωπος. Εννοείς τσατίλα μέσα στη διάρκεια του αγώνα. Μέσα στη διάρκεια είδα αντίδραση διαφορετική. Υπήρχε ένταση. Ένταση υπήρχαν και στα προηγούμενα παιχνίδια. Κάτσε να άλλα δεν ξέρω, δεν μ' άρεσε πολύ. Δεν μου άρεσε. Δηλαδή ένιωθα ότι ήταν πάρα πολύ πιεσμένος. Δεν ξέρω γιατί. Δεν θα είναι, φίλε. Δεν ξέρω γιατί. Συγγνώμη, με 3 ήττες και μια νίκη στο ξύμα του πρωταθλήματος πώς θα είσαι. Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει αυτό? Πολλές ήττες. Θα ρωτήσω τον Παπαντρέου τι σημαίνει πολλές ήττες για έναν προπονητή. Γιατί ρωτάς τον Παπαντρέου? Ρωτάω. Γιατί ρωτάς? Ερώτηση κάνω. Τι σημαίνει, για πες. Σαν να σε ρωτάς σαν να το ξέρεις. Όχι, κοιτάξτε τώρα τι εννοεί. Ναι. Εσύ τι πιστεύεις, δηλαδή ότι ένας προπονητής μπορεί να φύγει μέσα από όλη αυτή την κατάσταση που βιώνει κάθε μέρα και να πει ότι στον τάδε αγώνα στον οποίο πρέπει να κερδίσω και που όλες αυτές οι άσχημες προηγούμενες εμφανίσεις ή τα άσχημα αποτελέσματα με έχουν εμένα πρώτα απ' όλα σαν προπονητή και πεισμώσει
και λίγο με έχουν στενοχωρήσει. Να είσαι σίγουρος ότι είναι μια φυσιολογική αντίδραση μέσα στο γήπεδο, γιατί βγάζεις αυτά τα πράγματα τα οποία σαν άνθρωπος δικαιούσε να βγάλεις. Μ' αρέσετε πάρα πολύ, αλλά λέτε αυτά που απαντάτε σωστά, αλλά είναι σε λάθος ερώτηση απαντάτε. Εγώ δεν σας ρώτησα τι νιώθει αυτός. Σας ρώτησα πώς νιώθει επειδή οι άλλοι νιώθουν κάτι διαφορετικό ή σκέφτονται κάτι διαφορετικό για αυτόν. Αυτός ο άνθρωπος θα προσπαθήσει, θα πιέσει τον εαυτό του, θα κοιτάξει να βγάλει σωστά αποτέλεσμα. Είδα όμως μία αντίδραση που μου έδειξε να καταλάβω ότι νιώθει με τη φάση με τον Καραθανάση και στο τέλος την πίεση ένας άνθρωπος με πολύ low profile. Ένιωσα εγώ ότι ο κύριος Νίκου νιώθει ότι είναι με την πλάτη στον τοίχο. Κοίταξε, με την πλάτη στον τοίχο είναι πάντα ένας προπονητής όταν χάνει. Αυτό λέω. Πάμε να δούμε λίγο το θέμα για τον μπάσκετ που έχουμε ετοιμάσει. Μεγάλη νίκη, 96 πόντους, 30 δηλαδή περισσότερους από ό,τι έχει βάλει μέχρι σήμερα η Ένωση Καλασφαίρης Καβάλας. Τι σημαίνει αυτό, αλλάξαν πολλά? Γενικά είχαμε κολλήσει αυτό το 60 για πολύ καιρό, από τα φιλικά μας κυνηγάει αυτό το 60. Θέλαμε να διώξουμε αυτή την κατάρα από πάνω μας, έχουμε δουλέψει πάρα πολύ σκληρά, μπορεί τα αποτελέσματα να μην το δείχνουν αυτό, αλλά έχουμε κάνει πάρα πολύ σκληρή δουλειά. Σήμερα καταφέραμε και βάλαμε 96. Θα σας πω, άμα έχουν αλλάξει πολλά πράγματα, αν συνεχίσουμε να βάζουμε πάνω από 60 πόντους. Αυτό είναι ο στόχος μας, αλλά να μην ξεχνάμε ότι πρέπει να παίζουμε και πάρα πολύ καλή άμυνα. Να μπορέσουμε να βελτιώσουμε μπροστά το νούμερο, να το αυξήσουμε, αλλά πίσω πρέπει να παραμείνουμε σταθεροί, να τρώμε λίγους πόντους. Πάντως σήμερα η Ένωση έδειξε ότι πάτησε ένα restart και ξεκίνησε μια νέα αρχή μετά τις 3 συνεχόμενες ήττες. Εντάξει, ήρθαν κάποια κακά αποτελέσματα σε μια καινούργια ομάδα η οποία στείνεται, η οποία δουλεύει πάρα πολύ. Θέλω να πιστεύω ότι. Δεν θέλω να λέμε μεγάλο για restart και όχι. Το μόνο σίγουρο θα εξακολουθήσουμε να δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά για να καταφέρουμε πρώτα απ' όλα να ευχαριστιόμαστε εμείς τον μπάσκετ. Και αν δεν ευχαριστιόμαστε εμείς, είναι σίγουρο ότι θα έρθουν και τα αποτελέσματα. Μεγάλη νίκη τόσο βαθμολογικά όσο και για την αναπτέρωση του ηθικού. Ναι, νομίζω ότι είναι πιο σημαντικό το να ανέβει το ηθικό μας. Για ψυχολογικούς λόγους θέλαμε πάρα πολύ αυτή τη νίκη. Δουλεύαμε για αυτή τη νίκη πολύ καιρό. Κάποια αποτελέσματα, κάποιοι τραυματισμοί δεν μας επέτρεψαν να χαρούμε. Σήμερα νομίζω πρέπει να χαρούμε. Μετά από πολύ καιρό η Ένωση και πάλι επέστρεψε στις νίκες. Πόσο σημαντική είναι, κύριε Νίκο, αυτή η νίκη και βέβαια το γεγονός ότι μετά από πολύ καιρό, μάλλον για πρώτη φορά φέτος, η Ένωση κατάφερε να πετύχει τόσους πολλούς πόντους. Κοιτάξτε, η νίκη έτσι όπως ήρθε είναι πάρα πολύ σημαντική. Η ομάδα όλοι έχουν συνειδητοποιήσει ποια πρέπει να είναι η πορεία της. Τα κακά αποτελέσματα φέρανε αμηχανία και ταλάντευση όσον αφορά τις ικανότητές μας. Νομίζω ότι ήταν ένα σε συνδυασμό πάντα με τους αντίπαλους μας οι οποίοι παίζουν ελεύθερα και όπως βλέπετε το γεγονός ότι απέναντί μας υπάρχουν ομάδες οι οποίες σκοράρουν από πολύ δύσκολα και μακρινά σουτ. Αυτό δείχνει το ποιόν κάθε ομάδας, ότι οι ομάδες απέναντί μας παίζουν χωρίς άγχος. Σίγουρα το σκορ ήρθε, κάθε σκορ, κάθε παιχνίδι είναι τι σου δίνει και ο αντίπαλος. Εμάς αυτή τη στιγμή μας έδωσαν πάρα πολύ χώρο, μας έδωσαν πάρα πολύ σουτ, φοβηθήκαν τη ρακέτα τους και ευτυχήσαμε να βάλουμε ξεμαρκάριστα σουτ και σωστά σουτ. Αυτά και από το μπάσκετ, όπου τώρα βέβαια υπάρχει διακοπή του πρωταθλήματος. Μιας και στη συνέχεια θα έχουμε τον εντός έδρας αγώνα στην Καλαμίτσα με το ψυχικό. Γιώργο, με συγχωρείς, διακοπή του πρωταθλήματος λόγω 17 Νοέμβρη. Ναι, 17 Νοεμβρίου. Ναι. Λόγω 17 Νοέμβρη. Στη συνέχεια θα υπάρχει το εντός έδρας παιχνίδι με το ψυχικό. Πλέον μετά την ήττα και της Αμαλιάδας, η ΑΕΚ λογικά είναι το μεγάλο φαβορί για την πρώτη θέση. Ακόμη νωρίς βέβαια είμαστε στην πέμπτη αγωνιστική. Αλλά αν το ψυχικό θεωρητικά μιλώντας χάνει στην Καβάλα και η ΑΕΚ παίζει, αν δεν κάνω λάθος, έχει ένα εύκολο παιχνίδι μέσα στην Αθήνα, η ΑΕΚ θα είναι η μοναδική αίτητη ομάδα. Βέβαια, αν εμείς καταφέρουμε να κερδίσουμε και το ψυχικό, είναι σημαντικό γιατί θα έχουμε κερδίσει 2 από τα 3 φαβορί που είναι για την άνοδο. Μιας και έχουμε όλα τα πρώτα στον πρώτο γύρο. Δεν είναι πάντως εύκολο. Έτσι. Το ψυχικό είναι πολύ καλή ομάδα. Είναι καταρχήν ένα πράγμα να σου πω μόνο για να καταλάβει την κατηγορία του. Τι τώρα, Κατανοητό. Αυτό αρκεί. Άλλα λόγια δεν είναι να λέμε. Θα τα πούμε βέβαια και στη συνέχεια στην επόμενη μας εκπομπή. Είχαμε πρεμιέρα και για το Περιφερειακό Πρωτάθλημα Ανδρών στο βόλεϊ. Εκεί όπου η ομάδα του ΑΟ Καβάλας αγωνίστηκε στην πρεμιέρα με τον Εύρο Σουφλίο. Δυστυχώς η ομάδα, αν και προηγήθηκε 2-0, ο ΑΟΚ ισοφαρίστηκε 2-2. Πήγε το παιχνίδι στο tie break.
Εκεί έκανε ένα προβάδισμα 12-8 είχε ο ΑΟΚ, όμως στη συνέχεια δυστυχώς δεν κατάφερε να κερδίσει. Έχασε 12-15. Ήταν η πρώτη αγωνιστική πρεμιέρα. Άσχημο ξεκίνημα. Ελπίζουμε βέβαια και ευχόμαστε στη συνέχεια να πάει πολύ πολύ καλύτερα. Αυτά και για το βόλεϊ του ΑΟΚ. Άρα να επανέλθουμε... Να πάμε για καρό σημαία με Γιώργο Παπαντρέου. Ναι, να του δώσουμε λίγο χρόνο, γιατί μέχρι τώρα μας έχει πει μόνο τα θετικά της Καβάλας. Να τον αφήσουμε να μας πει και τι προβλέπει από εδώ και πέρα στην πορεία του πράγματος. Θα ήθελα πραγματικά ρεαλιστικά να μου θέσετε 2-3 στόχους. Έρχονται 2 παιχνίδια δύσκολα. Νίκη Βόλου που είναι πάρα πολύ καλή ομάδα, έτσι πως φαίνεται. Και Δόξα Δράμα στο τοπικό ντέρμπι με όλες αυτές τις ιδιαιτερότητες γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Η Καβάλα μέχρι το Δεκέμβριο δεν μπορεί να κάνει μεταγραφές. Έχει αυτό το δεδομένο που είναι. Μπορεί με βάση την δική σας λογική, αυτό που βλέπετε, και με την καθημερινή εξέλιξη και καλυτέρευση των δεδομένων, να είναι σε φάση τέτοια έτσι ώστε με ενίσχυση το Δεκέμβριο να χτυπήσει για να μπορέσει να πλησιάσει τον στόχο που ο κύριος Τσάκας στην συνέντευξη τύπου την αρχική είχε δηλώσει, δηλαδή τον πρωταθλητισμό. Εγώ θα αφήσω το θέμα των μεταγραφών του Δεκεμβρίου τελευταίο. Μένα προσωπικά αυτή τη στιγμή δεν με απασχολεί. Το δυναμικό, το έμψυχο της Καβάλας είναι αυτοί οι ποδοσφαιριστές που φοράνε αυτή τη στιγμή τη φανέλα της ομάδας και μέχρι άλλα 6 παιχνίδια θα εκπροσωπούν τις προσπάθειες όλης της πόλης στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής. Προηγουμένως παρέθεσα μια κατάσταση η οποία σε πολλούς φάνηκε ιδανική μέχρι και ουτοπική. Εγώ θα πω ότι αυτή είναι μια κατάσταση η οποία υπάρχει. Από εδώ και στο εξής, ξέρετε τι καλούμαστε εμείς? Να την παγιώσουμε. Να την διαχειριστείτε. Να την παγιώσουμε πρώτα την θετική και την καλή κατάσταση και μετά να τη διαχειριστούμε. Να διαχειριστούμε δηλαδή τι? Το ότι είναι δεδομένο ότι οι ποδοσφαιριστές πρέπει όχι να συνεχίσουν την ίδια προσπάθεια, αλλά να συνεχίσουν κάθε μέρα να αυξάνουν την προσπάθεια στην προπόνηση και σε όλες τις δραστηριότητες της ομάδας. Είπα στους ποδοσφαιριστές, το λέω και τώρα, το ποδόσφαιρο είναι μία συνεχή μάχη με το χρόνο επιβεβαίωσης της ανωτερότητας του νικητή. Δηλαδή, εμείς αυτή τη στιγμή όχι μόνο δεν πρέπει να επαναπαυθούμε σε αυτή την ισοπαλία και στον φτωχό, ανάλογα με τις δυνατότητες μας και την απόδοσή μας σε αυτό το παιχνίδι, βαθμό της ισοπαλίας, όμως θα πρέπει να γιγαντωθούμε και να συνεχίσουμε, και βλέποντας αυτά τα 2 παιχνίδια, εγώ δεν θα κάνω πρόβληση. Εννοείται Νίκη Βόλου και Δόξα. Νίκη Βόλου και Δόξα. Ναι. Είναι 2 παιχνίδια που παίζουμε στο γήπεδό μας. Είναι 2 παιχνίδια στα οποία είναι δεδομένο, αρχίζει για νομίζεις από το παιχνίδι με την Νίκη Βόλου, ότι το κίνητρο είναι υψηλό. Οι ποδοσφαιριστές θα δώσουν, είμαι 100% σίγουρος, τον εαυτό τους μέσα στο γήπεδο να κερδίσουν το παιχνίδι. Αυτό για μένα είναι δέσμευση εκ μέρους τους. Για το αποτέλεσμα ή το πώς θα κυλήσει δεν μπορεί να δεσμευτεί κανένας. Όμως, ότι η προσπάθεια που ξεκίνησε θα συνεχίσει και κάθε μέρα θα γίνεται και μεγαλύτερη, είναι δεδομένο. Ο προπονητής μέρα με την ημέρα θα βλέπει η δουλειά του να βγαίνει μέσα στο γήπεδο. Είπαμε, είναι θέμα χρόνου. Οπότε, αν ο κόσμος συνειδητοποιήσει ότι για να έχει κέρδος αυτή η ομάδα θα πρέπει λίγο να κάνει υπομονή, λίγο να δώσει περισσότερη εμπιστοσύνη και λίγο περισσότερη πίστοση χρόνου, νομίζω ότι όλο αυτό το κλίμα θα βοηθήσει ότι σε αυτά τα 2 παιχνίδια να δείξουμε ένα καλύτερο πρόσωπο. Άρα ουσιαστικά το πράγμα λέει, με βάση τις δηλώσεις αυτές που μας κάνετε εδώ, ότι έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη στις δυνάμεις δικές σας, στις δυνάμεις του προπονητικού team, δηλαδή του κυρίου Χαρλαμπίδη ουσιαστικά, τον οποίο πια τώρα βλέπετε τη δουλειά του καθημερινά. 100%. Μου άρεσε. Συγγνώμη, δεν διακόπτω. Έχει αμφισβητηθεί από το ξεκίνημα του πρωταθλήματος πάρα πολύ. Από ποιον? Από τον κόσμο. Ο Χαρλαμπίδης. Ναι. Γιατί πότε αμφισβητήθηκε? Τι λες τώρα στους Χαρλοκίες? Ο Χαρλαμπίδης αμφισβητήθηκε. Στα ραδιόφωνα γίνονταν χαμός μετά το μάτς με τα Γιάννητσά. Χαμός.
Εντάξει, μετά το μάτς με τα Γιαννιτσά, γιατί έκανε 5 συνεχόμενες ήττες και λογικό Και είναι ενόχλησε αυτό που είπε προηγούμενο. πριν και ο κ. Παντελής. Ενόχλησαν εκείνες οι δηλώσεις του. Δεν μπορώ να κάνω άλλο. Οι δηλώσεις του ήταν ξεκάθαρες. Εγώ σου το είπα. Και άλλωστε να σου πω και κάτι, είναι μόδα εκεί. στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Για το πρώτο που αμφισβητεί είναι ο προπονητής. Είναι ξεκάθαρο. Βέβαια, επαναλαμβάνω. Για το Ρεάλ δεν πήγε καλά. Το Μουρίνιο καθάρισαν. Αυτό που έκανε ο Τσάκας έπρεπε να το κάνουν με βάση τη δική μου φιλοσοφία. Αυτό το έχουμε. Έπρεπε να το κάνουν όλοι οι παράγοντες. Ναι. Ασχέτως αν είναι καλός ήταν μαγιά μεγάλη. Δεν είναι καλός ο Χαραλαμπής. Ήταν μαγιά. Διότι έχει αποδειχθεί 100% ότι όταν. Και το έκανε τη στιγμή εκεί τη ένταση. Εκεί που χρειάζεται, ναι. Δεν ήταν μόνο αυτό, παιδιά. Εγώ θα σας δώσω και μια άλλη παράμετρο αυτής της ενέργειας του κ. Τσάκα. Θα μπορούσε πάρα πολύ εύκολα να βαφτιστεί ένας άνθρωπος εξηλαστήριο θύμα. Ναι. Διώχνοντας τον προπονητή. Να εξευμενεί το πλήθος. Ακριβώς εξευμενεί. Στην αρένα ρίξον, στο Κολοσσέο μέσα. Και πιθανότατα, όπως θα σκέφτεται κάποιος πονηρός, ότι ναι, διώχνω τον προπονητή, γιατί εγώ σαν πρόεδρος λέω ότι φταίς εσύ για αυτή την κατάδια, άρα και τα πιθανά δικά μου λάθη τα φορτώνω σε σένα. Όμως εδώ δείχνει ο κύριος Τσάκας ότι είναι πανέξυπνος. Δεν χωρά καμία αμφισβήτηση από αυτό. Απλά να σου πω για κάτι. Είναι άνθρωπος ο οποίος αντιλαμβάνεται το ποδόσφαιρο λίγο διαφορετικά από τη μάζα, και εγώ όταν πρωτοέκατσα να μιλήσω για τον κύριο Τσάκα, δεν τον ήξερα προσωπικά μαζί του, το πρώτο πράγμα που μου είπε ήταν ότι εγώ δεν θα κάνω αυτό που κάνει η μάζα, εγώ δεν θα διώξω τον προπονητή. Γιατί είναι μεθοδικός, είναι δουλευταράς, είναι πολύ καλός χαρακτήρας, είναι το ένα, είναι το άλλο, και αυτά τα είδα να γίνονται. Και του βγάζω το καπέλο, γιατί ό,τι ακριβώς είπε για τον προπονητή και για όλη την κατάσταση που μου παρέθεσε, είχε απόλυτο δίκιο. Τώρα το ζητούμενο είναι η ομάδα της Καβάλας να μπορέσει να πάρει μερικούς βαθμούς, έτσι ώστε να τα ξαναπαναλάβω εγώ την ερώτηση. Αυτό ακριβώς που είπες. Την απέφυγες επιμελώς την ερώτηση. Έκανες τρίπλα μεν, αλλά δεν απάντησες δε. Μπορεί η Καβάλα να είναι δηλαδή κοντά. Μα τι τρίπλες. Που δεν μπορεί να πιάσει τον Γιαννίκο. Καλά, αυτό του Γιαννίκο πρέπει να το ξαναδώ. Σε παρακαλώ πολύ. Όχι, δεν το δεις τώρα. Ένα δευτερόλεπτο θέλω να το ξαναδώ για να φύγουμε ευχαριστημένοι όλοι μας. Δεν το μπορώ να το τρέβει πάλι. Λοιπόν, λέω το εξής. Μπορεί η Καβάλα, ξαναρωτάω, μπορεί η Καβάλα να είναι σε τέτοιο σημείο έτσι ώστε να κυνηγήσει την τέταρτη θέση? Δεν λέω την πρώτη, γιατί 4 παίζουν επί της ουσίας. Η τέταρτη είναι πιο κοντά προς τα πίσω και η μεγάλη διαφορά βαθμολογίας δεν υπάρχει. Αυτό θέλω να σου πω. Μπορεί σε παρακαλώ. 7 βαθμοί είναι, παιδιά. Ναι, δεν είναι πολύ. Είναι 7 βαθμοί. Είναι 2,5 παιχνίδια. Δεν είναι τίποτα. Άκουσε. Απλά δεν πρέπει να ανοίξει άλλο διαφορά. Θεωρώ. Άκουσε. Βάλε ένα δεδομένο. Ότι δεν νομίζω ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή πολλές ομάδες στον όμιλό μας που έχουν τη διοικητική σταθερότητα, ηρεμία. Μετά το Φεβρουάριο που θα γίνει το τρελό το πανηγύρι, να αντέξουμε εμείς αυτή την κατάσταση. Ακούστε να δείτε. Το πρωτάθλημα είναι ένας μαραθώνιος. Άκουσε. Αυτός που ξεκινάει στα πρώτα μέτρα δεν είναι απαραίτητο ότι θα τερματίσει. Σωστό. Όταν ξεκίναγε το πρωτάθλημα, ο Ηρακλής είχε πάρει το κύπελο και το πρωτάθλημα μαζί και το σήκωνε στον αέρα. Μισό λεπτάκι. Όταν όμως φτάνει στην 7η αγωνιστική και σήμερα γίνουν λαϊκά δικαστήρια. 12 βαθμούς πίσω. Από ποιον? Από τον πρώτο και 7 από τον τελευταίο, είναι ένα θέμα. Δηλαδή, αρχίζει να ξεκινήσει να τρέχει μαραθώνιο σε ένα γήπεδο που έχει να κάνει 40 στροφές και στις πρώτες 7 είσαι 3 πίσω. Δεν πειράζει. Υπάρχει θέμα. Έχω καλή φυσική κατάσταση και θα τους περάσω. Δεν το είδα. Όχι, εγώ. Δεν το είδα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι μακριά. Οι 7 βαθμοί δεν είναι πολύ. Ούτε μακριά είναι, ούτε κοντά. Και ξέρεις κάτι, δεν θα μπω εγώ. Ακριβώς, δεν θα μπω εγώ στη διαδικασία να κοιτάξω τις άλλες ομάδες. Είπε πάρα πολύ σωστά στην ομιλία του πριν το παιχνίδι ο προπονητής ότι, ξέρετε κάτι, μπορούμε εμείς σήμερα να ξεκινήσουμε το πρωτάθλημα και να μην κοιτάξουμε τι κάνουν οι άλλες οι ομάδες. Να κοιτάμε μόνο τη δική μας την ομάδα. Και ξέρεις κάτι. Εγώ θα έλεγα το άλλο. Να ξεκινήσαμε. Να κρατήσουμε την νίκη με τον Ηράκλειο. Ξεκινήσαμε δεύτερη αγωνιστική με τον Ιακώβ. Όχι, κάνεις λάθος. Εγώ ξέρεις τι θέλω από εδώ και πέρα. Θέλω να γίνουμε ομάδα. Θέλω να δείξουμε όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία βάζουν το θεμέλιο για να γίνουμε ομάδα. Σε κατηδίαν συζητήσεις που έκανα με τον κύριο Τσάκα, είδα ότι πέρα από τις πρώτες δηλώσεις, τις οποίες, θες να σου πω κάτι, τις δικαιολογώ για έναν άνθρωπο ο οποίος με την αισιοδοξία, με τον αυθορμητισμό. Τίποτα ήθελα να τραβήξει τα φώτα δημοσιότητες. Καλά έκανε. Δημιουργείς και άλλες. Ακριβώς. Και θες να σου πω και κάτι. Το πίστευε και το πιστεύει. Θεωρώ
ότι ξέρει πάρα πολύ καλά ότι οι ομάδες δεν χτίζονται από τη μια στιγμή στην άλλη και ούτε χτίζονται για μια σεζόν. Έτσι. Ούτε χτίζονται για μια σεζόν. Θέλεις να σου πω κάτι? Ωραία. Πες ότι αυτή τη στιγμή ανεβούμε και την άλλη στιγμή για κάποιους λόγους φύγει ο κύριος Τσάκας ή δημιουργηθούν και ξαναγυρίσουμε πάλι στη μιζέρια. Όχι. Αυτό που για μένα είναι το ζητούμενο και το έχω ξαναπεί είναι ο μακροπρόθεσμος στόχος αυτή η ομάδα να στηθεί πάνω σε στέρεες βάσεις. Δηλαδή και το χρόνο οι παίκτες να τρώνε 2 γεύματα στο εστιατόριο και να μην γυρίσουμε στο εστιατόριο. Αυτό δεν έχει να κάνει με αγωνιστική παρουσία. Όχι, κάνεις λάθος. Έχει να κάνει με χρήματα. Άκουσε, εγώ σου είπα για διοικητική σταθερότητα και διοικητική οικονομική δύναμη βεβαίως. Γιατί, άκουσε να δεις, μα το ένα νομίζω ότι προϋποθέτει το άλλο και το συνηγορεί. Έτσι. Αυτό λοιπόν, όταν αυτός ο άνθρωπος και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι στηρίζουν την προσπάθειά του είναι αποφασισμένοι αυτό το Κάτσε να το δούμε. Περίμενε, γιατί τώρα εδώ πάλι θα μαλώσουμε και θα φάμε τον χρόνο. Ας μαλώσουμε. Λοιπόν, όταν ο ίδιος ο κύριος Τσάκας βγαίνει και δηλώνει και λέει ότι περιμένετε να δούμε πώς θα τα βγάλουμε πέρα με τις προσφυγές και αν είναι θα ρίξουμε την ομάδα στην εθνική γιατί δεν μπορούμε. Σημαίνει. Το δήλωσε και το δήλωσε ο άνθρωπος. Λοιπόν, πριν από 15 μέρες, όταν ήρθε εκείνο το χαρί της προσφυγής που έπρεπε στις 28 Οκτωβρίου να πληρώσουν την Νικολάη. Έτσι, και αμέσως μετά ήρθε και του Καρντόζο τα 70. Περίμενε λιγάκι να τελειώσω. Λέω λοιπόν το εξής. Οι άνθρωποι αυτοί κάνουν μια επένδυση. Ναι. Την κάνανε σε ένα πολύ ρευστό περιβάλλον, όπου δεν ξέρανε τι θα του συμβεί. Σωστό. Κανείς λοιπόν δεν μπορεί να πει από σήμερα με σιγουριά ότι την επόμενη χρονιά θα είναι ο κύριος Τσάκας ή τα επόμενα 10 χρόνια θα είναι. Σωστό. Λέω λοιπόν το εξής. Το να φτιάξεις μια ομάδα καλή σημαίνει ότι ξεκινάς με κάποιους παίκτες, σου δίνεις εμπιστοσύνη, τον προπονητή, το team, ξέρω εγώ, όλους αυτούς. Αλλά όλα εξαρτώνται από το οικονομικό κομμάτι. Το οποίο όμως εξαρτάται και από το τι θα σου έρθει στο κεφάλι. Αυτό ακριβώς. Και δεν είναι ούτε το μοναδικό αυτή η προσφυγή που πληρώνει η διοίκηση αυτή παλιές αμαρτίες και νομίζω ότι θα έρθουν και άλλα. Εκεί, λοιπόν, να μην νομίζεις, να είσαι σίγουρος. Υπάρχουν ήδη τα άλλα. Εκεί λοιπόν σου λέω ότι θα είναι μία απόδειξη για το πόσο μπροστά μπορεί να πάει αυτή η ομάδα. Συμφωνούμε. Γιατί αυτά τα εμπόδια όταν ξεπερνιούνται το ένα μετά το άλλο σημαίνει ότι υπάρχει δυναμική. Αν υπάρχει οικονομική ευρωστία και ξεπερνιούνται αυτά, γιατί όλα για το χρήμα είναι. Έτσι, αλλιώς την οργάνωση την κάνουν όλοι. Αρκεί να έχουν χρήμα. Άμα δεν έχουν χρήμα δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Λοιπόν, εκεί μπορείς να στήσεις μια ομάδα. Μπορείς όμως να στήσεις αγωνιστικά μια υπέροχη ομάδα και την επόμενη χρονιά, όπως λες, να μην έχουν να φάνε. Ακριβώς. Άρα λοιπόν, ερώτηση και για να κλείσουμε. Εσύ, σαν Γιώργος Παπανδρέου, έζησες αυτά τα αποδυτήρια πολλά χρόνια. Πανηγύρισες πολλά γκολ. Με χέρια, με πόδια, με κεφάλι. Έτσι. Λοιπόν, το ξαναείπα πάλι. Ένα γκολ έβαλε με χέρια, αυτό σε χτυπάει. Τα χέρια. Άστο να τελειώσει. Να κάνω την ερώτηση. Πιστεύεις, βλέποντας αυτά που ήξερες, με αυτά που βλέπεις, ότι αυτή η ομάδα έχει μέλλον? Στον κόσμο να απευθυνθείς, όχι σε μένα. Λοιπόν. Στον κόσμο. Να δώσεις το στίγμα. Ο κόσμος εμπιστεύεται. Το έδειξε. Το ξέρω και είναι προς τιμήν σου αυτό το πράγμα. Το ξέρω και το αντιλαμβάνομαι καθημερινά. Δεν άκουσα ούτε έναν να πει κακή κουβέντα για σας. Ούτε έναν. Πώς το έχεις καταφέρει αυτό? Άκουσα να σου πω. Είναι δύσκολο. Το τελευταίο βγάζει πάθος. Όχι. Βγάζει πάθος. Βγάζει αγάπη. Δεν είναι. Βγάζω αυτό που είμαι. Γι' αυτό σε αγαπάει ο κόσμος. Λοιπόν, εγώ επειδή είπες θέλω να απευθυνθώ, θα γυρίσω προς την κάμερα και θα τους κοιτάξω στα μάτια. Εγώ αυτό που μπορώ να υποσχεθώ είναι το εξής. Ότι από μένα, σαν Γιώργο, θα ακούσουν μόνο αλήθειες. Ένα. Δεύτερον, δεν θα προδώσω ποτέ ό,τι αυτό συνεπάγεται την εμπιστοσύνη και την αγάπη του κόσμου με οποιοδήποτε τίμημα, γιατί αυτή την αγάπη και την εμπιστοσύνη του κόσμου μόχθησα πάρα πολύ να την κερδίσω. Από εκεί και πέρα, ο κόσμος για μένα μπορεί να είναι αισιόδοξος στο εξής. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο σωστό δρόμο. Το πόσο θα μπορέσουμε να αντέξουμε, να τον περπατήσουμε, δεν μπορώ να σου πω. Όμως, είμαστε στο σωστό δρόμο και τα πρώτα βήματα είναι μικρά, σίγουρα και σταθερά. Δεν κάνουμε άλματα. Εγώ λέω το εξής. Για να έρθει ο κόσμος στο γήπεδο πρέπει να χτιστεί μια σχέση εμπιστοσύνης. Θέλει χρόνο αυτή. Ακριβώς. Θέλει χρόνο. Και αρχής γενομένης από τώρα αυτή η σχέση, ερχόμενο το παιχνίδι της Νίκη Βόλου, που δεν είναι τηλεοπτικό,
ο κόσμος να δείξει ότι αυτή τη σχέση θέλει να την κρατήσει. Να έρθει στο γήπεδο, όχι καιροφυλακτώντας Την αποτυχία. στο πρώτο λάθος. Εδώ διαφωνούμε. Ο κόσμος που έρχεται στο γήπεδο είναι λίγος, αλλά είναι αυτός που έρχεται και αγαπάει την ομάδα και πονάει την ομάδα. Δεν καιροφυλακτεί. Δεν μ' άφησες να σου πω. Γιατί ο ήδη υπάρχον κόσμος που ήρθε στα Γιάννητσά, Ανδρέα, ήταν πάρα πολύ όριμος να διαχειριστεί την κατάσταση που βρήκε και θεωρώ ότι εγώ, επειδή έφυγα τελευταίος από το γήπεδο, δεν είδα κακία, είδα έναν κόσμο ο οποίος εξέφραζε ένα παράπονο λογικό με πάρα πολύ κόσμιο και καρτερικό τρόπο. Αυτό μου λέει εμένα ότι αυτό μπορεί να γυρίσει ακριβώς. Το έχω πει και πρόσεξε, το βλέπω σαν εικόνα. Ο κόσμος έχει ανοίξει την αγκαλιά του και περιμένει τους παίχτες, τον προπονητή, την ομάδα. Τους περιμένει. Ξέρεις τι πρέπει? Τώρα οι παίχτες και ο προπονητής αυτά τα μικρά βήματα να τον πλησιάσουν τον κόσμο. Αν τον πλησιάσουν και δεν κάνει λάθος, βέβαια τώρα το πολύ όμορφα και το παιχνίδι με τα Γιάννητσά και τα λοιπά δεν θα το έλεγα. Όχι. Διότι εγώ περίμενα διαφορετικές αντιδράσεις. Υπήρξαν αντιδράσεις οι οποίες για την καβάλα είναι extreme, αλλά εντάξει, δεν έχει κανένα. Είναι λογικό. Βρήσαν 2-3. Εντάξει, βρήσανε, πήγε να ορμήσει ο Τσάκας. Ήταν ένα θέμα το οποίο το βλέπεις. Εγώ 3-4 ανθρώπους που άκουσα και που τους μίλησα μετά, κατάλαβα. Ήταν αγανάκτηση. Δεν ήταν. Δεν θα πω κακία, δεν ήταν αυτό το πράγμα ότι πάμε να καταστρέψουμε κάτι που... Το καλό με σένα είναι ότι και αυτή την αγανάκτηση, επειδή σε έχω ζήσει από την κερκίδα, την έχεις βιώσει κι εσύ. Λοιπόν, άρα την ξέρεις και αυτή. 100%. Μα και εγώ έχω αγανακτήσει, όντας φίλαθος. Πάντα θες να έχεις τον τελευταίο λόγο. Δεν είπαμε τίποτα για Super League. Και εδώ σου δίνω την ευκαιρία. Τώρα δεν θα κλείσουμε. Για το θέμα του Γιαννίκογλου να πάρεις το μας πίσω. Πες σε παρακαλώ. Είσαι φίλος και συμπαίκτης. Ήταν φοβερή πάσα και εγώ θα την κάνω. Σε βλέπω με κλειστά τα μάτια. Κλείνω τα μάτια και κάνω την ερώτηση. Λοιπόν, Νελόπουλε, πες μας για τον ντέρμπι. Μπορεί ποτέ αυτό σε πάω να δεις τα μάτια του Ολυμπιακού? Θα πω κάτι άλλο. Κλείνω τα μάτια και σε κάνω την πάσα. Δεν σε βλέπω καν. Αυτό το παιχνίδι για μένα που έκανε ο ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι. Αυτά τα γενώσιμα που τους ταΐζουν και τους ταΐζουν. Έδειξε την ποδοσφαιρική γύμνια που βιώνει αυτή η ομάδα. Καταρχήν, αυτή η ομάδα, όποιος την είδε στο Καραϊσκάκι θα έλεγε έχει προπονητή αυτή η ομάδα. Για τους Στέφανες. Όχι, συγγνώμη. Έχει αγωνιστικό προσανατολισμό. Έχει αγωνιστική φιλοσοφία. Εγώ θα έλεγα κάτι άλλο. Συμφωνώντας μαζί σου. Εγώ βασικά να σου πω ότι έκλεισα την τηλεόραση. Εντάξει. Αλλά θα σου πω κάτι άλλο. Έχει παίκτες? Όχι. Δηλαδή, τους παίκτες όταν. Μισό λεπτάκι. Ο ένας έφερε τον Σαβιόλα και ο άλλος έφερε τον Στόχ. Ακριβώς. Και το Διόλι και το φταίει ο προπονητής. Διότι αν θα κάνουμε μία σύγκριση των δύο προπονητών, ο ένας ο Μίτσελ είναι ένας παίκτης παλιός, ο οποίος έγινε προπονητής και ο οποίος δεν έχει παίξει ποτέ στο Champions League. Προπονητικά ο Στέφανς είναι πιο ψηλά. Αυτό λέω. Δεν το συζητάμε. Αλλά υπάρχει πολύ μεγάλη ποιοτική διαφορά. Ο ένας φέρνει έναν παίκτη ο οποίος από σεντερφόρ προσπαθεί να κάθεται στον πάγκο και να μην χτυπάει το κεφάλι στον τοίχο. Και ο άλλος φέρνει έναν Κάμπελ που κάνει παπάδες. Να σου κάτι. Άρα το παραμύθι, το ψάρι βρωμάει το κεφάλι. Δεν φταίει ο Στέφανς. Εννοείται, αυτό λέω. Ο άλλος προσπαθεί με τα ψέματα να κάνει αυτό ομάδα. Που λέει ο Γιώργος, θα συμφωνήσω με την παρουσία της οποιασδήποτε ομάδας, η οποία ήταν τραγική. Θα συμφωνήσουμε επίσης στο γεγονός ότι σήμερα στην Ελλάδα υπάρχει μόνο Ολυμπιακός. Και μάλιστα σε πόσα χρόνια θα υπάρχει? Σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα, 4, 5, 10 σκαλοπάτια παραπάνω. Δηλαδή, εγώ βλέπω ότι πόσο εύκολο θα μπορέσει. Αλλά, παιδιά, ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή δεν στερείται ποδοσφαιριστών. Και δεν είναι μόνο αυτό. Δηλαδή, παίζεις με τον Λίνο που είναι 36 χρονών, παίζεις με τον Κατσικά. Άλλο σου έχει ένα Κάμπελ, έχει ένα Σαβιόλα, έχει ένα Μήτρογλου. Δεν το συζητάω. Έτσι δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Άνισα μεγέθη. Εννοείται ότι είναι άνισα μεγέθη. Δυστυχώς η φετινή Super League το πρωτάθλημα είναι τραγική. Ο Ολυμπιακός και οι υπόλοιποι. Δηλαδή τώρα καθίσαμε και είδαμε είναι τραγικό το επίπεδο. Άρης Παναθηναϊκός. Ναι. Στον Άρη θυμάμαι μία φορά. Να σου πω και το άλλο. Αν έβγαζε τις φανέλες Άρης Παναθηναϊκός και έβγαζε δύο άλλες φανέλες άλλων ομάδων με τους ίδιους παίκτες. Εγώ σου λέω τώρα. Και σου έλεγα κάτσε να το δεις. Θα σου έλεγε κάτσε ρε παιδιά, γάμα θυγή με βάλετε να δω. Άρης Παναθηναϊκός. Γάμα θυγή. Τρίτη πάσα αλλάξαν οι παίχτες του Άρη και πρέπει να αγκαλιαστήκαν όλοι μαζί και να πανηγυρίζαν. Ναι, τι, αυτό είναι. Να πούμε για κάτι άλλο. Άντε για να κλείσουμε γιατί. Πρέπει να δώσουμε και πάρα πολλά συγχαρητήρια και πρέπει να τα τονίζουμε αυτά τα πράγματα
στους φιλάθλους του Βικελίδη. Κάτσε, φίλε. Εγώ έχω ένσταση. Ναι. Δηλαδή το αυτονόητο στην Ελλάδα το κάνουμε ήδη. Μα δεν υπάρχει το αυτονόητο, δυστυχώς. Το παλεύουμε για να γιατί τώρα θα πάμε στο άλλο. Το αυτονόητο είναι γιατί Γιώργο... ρε Κάκο καθυστερείς, ο άλλος πεθαίνει. Και εγώ σου λέω, πες ότι έκανε θέατρο. Πες ότι έκανε θέατρο. Δηλαδή τι προτιμάς. Ευτυχώς που κάλεσε ο αντίπαλος τον Κάκο να σταματήσει το παιχνίδι. Αν είδατε την όλη φάση. Μπράβο στους παίκτες του Άρη. Μισό λεπτάκι. Ο γιατρός του Άρη είναι ήδη στη σέντρα χωρίς ο Κάκος να του έχει δώσει το OK να μπει μέσα. Γιατρός είναι, ο άνθρωπος κατάλαβε αμέσως τι σημαίνει. Θέλω όμως να πω μπράβο στους φιλάθλους, διότι πολλές φορές φτάνουμε σε εκείνο το σημείο όπου η μπάλα είναι ένα τίποτα μπρος. Το οποίο σημαίνει ότι δεν αποκτηνωθήκαμε ακόμη, είναι καλό αυτό. Δηλαδή ο κόσμος έδωσε ένα δείγμα γραφής καλό μέσα σε αυτό το μπάχαλο του ελληνικού ποδοσφαίρου. Εγώ θα σου πω κάτι άλλο. Ήταν ένα αισιόδοξο μήνυμα, ναι. Όχι, γίνεται ακόμα πιο αισιόδοξο γιατί γίνεται από τους φιλάθλους του Άρη που αυτή τη στιγμή έχουν καταπιεί τη μία πίκρα μετά την άλλη σε ένα χρονικό σημείο που η ομάδα είναι πίσω στο σκορ και χειροκροτάει όλο το γήπεδο. Υπάρχουν κάποια πράγματα να μας θυμίζουν ότι είμαστε ακόμα άνθρωποι. Έτσι, λογικό και με αυτό θέλω να κλείσουμε. Και με αυτό θέλω να κλείσω και εγώ. Με αυτό θέλω να κλείσουμε κι εμείς. Εγώ να ευχαριστήσω τον Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Σε σένα θα δώσω το χέρι, δεν ξέρω στον άλλο. Όχι, δώστε για δείξεις. Με μένα θα πούμε άλλα πράγματα. Δεν είναι επιτυχία. Εσένα θα σου στείλω τα εργομετρικά μου και θα τα βγάλεις. Εγώ θα σου στείλω το βίντεο. Άρα για λίγο τι μου έκανες. Τώρα ξέρεις τίποτα, θα βάλω τον Γιαννίκο, θα το πάρει πέναντι. Όχι, θα το κάνω σποτάκι, παιδιά. Να πω κάτι, στη φάση που έχουν μαζευτεί ο Λιβίνη και ο Γιαννίκο και γίνει τη σέντρα και βάζουμε τον γκολ. Τώρα, αν σε αφήσουν, πας στον καρφώνι, εσύ κάνεις έτσι τον Αλεξίου και παίρνεις κεφαλιά, πώς γίνεται. Να κάνω και μία δήλωση. Λοιπόν, δηλώνω ευθαρσός και κατηγορηματικός ότι αν τούτος εδώ που είναι στεγνός είχε δελτίο, νομίζω ότι θα μπορούσε και τώρα μην να βγει. Μην βάζεις το Χαραλαμπίδη σκέψεις το Ιανουάριο. Του το είπα το Χαραλαμπίδη. Θεωρητικά της αστείου. Του το είπα. Σαν ελεύθερο τον Ιανουάριο τον παίρνουμε. Ποιον? Σαν ελεύθερο. Μόνο έχουμε ένα θέμα. Παίρνω το σπίτι την φανέλα και τον τη βάζω. Έχουμε ένα θέμα λόγω ηλικίας. Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε πολλές μεταγραφές άνω των 24. Μία μόνο δικαιούμαστε. Μία ρε φίλα, αλλά καλή θα κάνει. Για 2 χρόνια. Μία αλλά καλή. Λοιπόν, τέλος πάντων. Γιώργο, να σε ευχαριστήσω. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Άλλη φορά θα κάνουμε 3 ώρες εκπομπή. Να σας πω κάτι. Κάποιος θα μας έβλεπε, όντως, και ιδιαίτερα εμένα και μου το λένε και στον δρόμο. Δηλαδή μου λένε, άμα η ομάδα ανεβεί, τι θα κάνεις, πώς θα γελάς. Παιδιά, είχαμε πει κάτι στον αέρα. Είμαστε μέσα στον χώρο του ποδοσφαίρου. Έτσι, είμαστε μέσα στον χώρο του ποδοσφαίρου. Είμαστε μέσα στο παιχνίδι. Είμαστε μέσα σε αυτά τα λίγα πράγματα που μας έχουν μείνει να χαρούμε. Ας μπορέσουμε με οποιοδήποτε τρόπο να αντλήσουμε χαρά και αισιοδοξία μέσα από αυτό που κάνουμε. Για να το διακομωδήσω, Λιάκη, θα σου πω μη χαμογελάς συνέχεια, διότι ο κόσμος έχει χιλιάδες προβλήματα και γίνει κατσούφα. Αν εσένα σε βλέπουν μόνο να χαμογελάς, μπορεί και να παρεξηγηθείς. Λοιπόν, να είστε καλά. Εμείς θα πρέπει να σας ευχαριστήσουμε από τον Γιώργο Νελόπουλο, από τον Αντρέα Καραγιώργη και τον κύριο Παπαντρέου. Που ήταν τιμή μας, που ήταν και χαρά εδώ μαζί μας. Ένα καλό βράδυ, ένα καλό υπόλοιπο εβδομάδος. Το ραντεβού μας ανανεώνεται βεβαίως για την άλλη Δευτέρα. Εμείς δεν έχουμε ούτε κενά, ούτε. Δεν μας σταματάει τίποτα. Δεν τα τάγκς του Πολυτεχνείου. Είμαστε εδώ ευελπιστώντας ότι και ο ΑΟΚ θα έχει θετικό αποτέλεσμα, αλλά ταυτόχρονα και η Εθνική Ελλάδος θα έχει κάνει το πρώτο βήμα για το Μουντιάλ. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Καλό βράδυ.